Η επόμενη ομιλήτρια, τελευταία πριν από... θα κλείσει μάλλον την ενότητα αυτή, είναι η Ναταλία Μανολά, ερευνήτρια στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και στο Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά. Η κυρία Ναταλία Μανολά όχι μόνο έχει παρακολουθήσει από την αρχή το πώς γεννήθηκε το Open Air αυτή η ευρωπαϊκή υποδομή, αλλά είναι και από τους βασικούς προτεργάτες και στυλοβάτες της πρωτοβουλίας αυτής. Αλλά δεν άκουσα το σπίτι. Και θα μας μιλήσει λοιπόν για το Open Air και τι προσφέρει στους Ευρωπαίους ερευνητές. Καλησπέρα. Ευχαριστώ για την υποδοχή. Θέλω να μιλήσω τώρα για... εγώ θα κατεβάσω λίγο το επίπεδο στην πραγματικότητα και στην πληροφορική. Οπότε θα σας περιγράψω το Open Air και τι ακριβώς κάνουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο και ποια είναι μέσα από την κουβέντα, ελπίζω να φανεί τι κάνουμε στην Ελλάδα από όλο αυτό. Συνοπτικά θα σας πω τι είναι το Open Air, τι σημαίνει η Ευρωπαϊκή Διαμόρφωση Ανοιχτής Πρόσβασης, γιατί είμαστε εκεί πέρα. Θα περιγράψω λίγο πολιτικές, ευρωπαϊκό επίπεδο ανοιχτής πρόσβασης, τεχνολογίες και μετά θα μιλήσουμε για τα τεχνικά, πώς διαλειτουργούμε, προωθούμε τη διαλειτουργικότητα στις πηγές και τέλος υπηρεσίες, γιατί πολύ ωραίες υποδομές, αλλά άμα δεν έχουμε υπηρεσίες, είναι λίγο ψηλοάχρηστες στον τελικό χρήστη. Ποιο είναι το ευρωπαϊκό γίγνεσθε σε ανοιχτή πρόσβαση? Στο FP7, αυτό που έκανε η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ότι είπε πιλωτικά, ας ξεκινήσουμε το 20% των δημοσιεύσεων, να το έχουμε ανοιχτά, να δούμε πώς θα το υλοποιήσουμε, γιατί η πολιτική χωρίς υλοποίηση δεν έχει πολύ νόημα. Και τώρα στο Horizon 2020, αυτό που είδαν είναι ότι ήταν επιτυχημένοι και υπάρχει η πολιτική καθολική δημοσίευση, ανοιχτή πρόσβαση στις δημοσίευσεις και πιλωτικό για τα επιστημονικά δεδομένα. Οπότε αρχίζουμε σιγά σιγά δημοσιεύσεις επιστημονικά δεδομένα να τα ανοίγουμε και να δούμε πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε. Για αυτόν τον λόγο έχουν χρηματοδοτήσει 3 έργα, παραπάνω έργα, αλλά τα κύρια για πολιτικές είναι το Open Air, που είναι μια υποδομή που υλοποιεί την πολιτική ανοιχτής πρόσβασης στην Ευρώπη. Είναι το Pasteur Foray, το οποίο είναι συντονισμός των πολιτικών ανοιχτής πρόσβασης σε επίπεδο υπουργείων σε όλη την Ευρώπη. Και είναι και το Foster, το οποίο παρέχει εκπαίδευση και υποστήριξη σε πολιτικές ανοιχτής πρόσβασης. Εγώ θα περιγράψω το Open Air. Το Open Air είναι ευρωπαϊκό έργο. Θα σας πω τους εταίρους, θα σας δώσω ένα δείγμα ποιοι είμαστε. Και είναι ανοιχτή πρόσβαση στη γνώση και πλέον δεν μιλάμε για ανοιχτή πρόσβαση, αλλά έχουμε περάσει στο επίπεδο ανοιχτής επιστήμης. Μιλάμε για ανοιχτή πρόσβαση σε δημοσιεύσεις, πάμε στην ανοιχτή πρόσβαση σε δεδομένα και πάμε πλέον στην ανοιχτή επιστήμη που πολλοί τη λένε επιστήμη 2.0. Και το Open Air πλέον αρχίζουμε και μιλάμε. Δεν μιλάμε γιατί ανοιχτή επιστήμη. Η ανοιχτή επιστήμη ωραία είναι, αλλά πλέον αρχίζουμε να μιλάμε για τεκμηριωμένη έρευνα και αυτό είναι το βασικό. Τι κάνουμε στο Open Air? Βασικός μας στόχος είναι πρόθεση και ευθυγράμμιση πολιτικών ανοιχτής πρόσβασης σε όλη την Ευρώπη. Το κάθε κράτος έχει τις πολιτικές του, έχει τις υποδομές του, πώς θα τα συντονίσουμε όλα αυτά. Συμμετοχική υποδομή. Είναι μια υποδομή που έχει αρχίσει από κάτω προς τα πάνω, έχει αρχίσει από τα Ινστιτούτα, από τους οργανισμούς, τα πανεπιστήμια, τα ερευνητικά κέντρα, όπως παρουσίασαν στο ΕΚΤ τώρα, γίνεται και μια παρόμοια προσπάθεια από το Υπουργείο, μέσα από τη ΕΓΕΤ, από το Πολυτεχνείο, μέσα από τη ΕΓΕΤ, για αποθετήρια όλων των επιστημονικών ιδρυμάτων. Οπότε όλοι συμμετέχουμε. Μετά, πώς συνδεόμαστε με τις εθνικές υποδομές, από ευρωπαϊκό επίπεδο, πώς κατεβαίνουμε στις εθνικές υποδομές, πώς συνδεόμαστε με τις θεματικές υποδομές. Υπάρχουν θεματικές υποδομές όπως για παράδειγμα οι βιολόγοι και τα ιατρικά που έχουν το EBI και το PMC Europe. Πώς συνδεόμαστε με αυτούς, πώς συνδεόμαστε με δημόσια δεδομένα. Η έρευνα είναι πολύ ωραία, αλλά πάρα πολλές φορές και ιδίως και στις κοινωνικές επιστήμες συνδέεται με τα δημόσια δεδομένα και φυσικά στο τέλος πώς συνδεόμαστε με την εκπαίδευση.
Υπάρχουν ανοιχτά συστήματα εκπαίδευσης και η έρευνα δεν είναι πολύ δεμένη με την εκπαίδευση. Ποιοι είμαστε? Είμαστε το Open Air τώρα, είναι το τρίτο έργο στη σειρά, μετά το 2007 αρχίσαμε και υπήρχε και μια προϊστορία ευρωπαϊκή. Είμαστε 50 εταίροι, συντονίζει το ΕΚΠΑ και το Τμήμα Πληροφορικής, ο κύριος Χατζόπουλος και ο κύριος Ιωαννίδης. Τεχνικός εταίρος είναι το Αθηνά, ένας από τους βασικούς τεχνικούς εταίρους, και ο Εθνικός Κόμβος Εθνικής Πρόσβασης στην Ελλάδα είναι το ΕΚΤ. Είμαστε μια κοινοπραξία, όπως είπα, 50 εταίρων και έχουμε ειδικούς σε θέματα ανοιχτής πρόσβασης από όλη την Ευρώπη, βιβλιοθήκες, εθνικά κέντρα και ανθρώπους που κοιτάνε τι γίνεται στο εξωτερικό και έχουμε επαφές με το εξωτερικό. Πληροφορική, τεχνολογίες. Χτίζουμε υποδομή, άρα χρειαζόμαστε ιδρύματα που έχουν τις σύγχρονες τεχνολογίες. Νομικούς, γιατί η ανοιχτή πρόσβαση δεν είναι εύκολη πάντα. Και στις δημοσιεύσεις, εδώ πέρα μιλάμε για μεγάλα λόμπι και μεγάλα τραστ με τους εκδότες, τους παγκόσμιους εκδότες, οπότε αρχίζουμε και λέμε πώς νομικά το χειριζόμαστε το θέμα. Ανοιχτή πρόσβαση πολλές φορές δεν σημαίνει πάω και κάνω κλικ και το διαβάζω, αλλά πώς το κατεβάζουμε όλα αυτά τα εκατομμύρια δημοσιεύσεων για να τα κάνουμε με ανάλυση και με εξόρυξη, με παόδος εξόρυξης κειμένου. Θέματα πνευματικής ιδιοκτησίας, ναι, με ανοιχτή πρόσβαση, όταν το καταθέτω κάπου ή όταν το δημοσιεύω, ποιανού τελικά είναι του εκδότη ή είναι δικό μου, είναι του οργανισμού στον οποίο μου παρέχει το ηλεκτρονικό περιοδικό. Και κοινότητες δεδομένων που έχουμε, επειδή πλέον η δημοσίευση και η έρευνα δεν είναι από μόνη της, είναι μαγαζίνα δεδομένα, οπότε πρέπει στην κοινοπραξία μας έχουμε και ανθρώπους που ασχολούνται πάρα πολύ με τα δεδομένα, γιατί μιλάμε για τη διασύνδεση πλέον. Τώρα, τι κάνουμε? Μια περίληψη, έτσι να δω, και δεν φαίνεται πάρα πολύ ωραία, μου έχει χαλάσει λίγο τα κουτάκια. Λοιπόν, έχουμε τις πηγές δεδομένων από τη μία μεριά και στην ουσία αυτή είναι η υποδομή. Γιατί όταν λέμε υποδομή, πολλές φορές μπερδεύουμε και λέμε ένα σύστημα στην υποδομή. Η υποδομή είναι τα αποθετήρια. Και υπάρχουν πολλών ειδών αποθετήρια. Υπάρχουν αποθετήρια για δημοσιεύσεις, υπάρχουν αποθετήρια για δεδομένα, αυτά είναι στα επιστημονικά δεδομένα, υπάρχουν όμως και τα αποθετήρια, τα data archives, τα οποία είναι για συντήρηση. Υπάρχουν τα περιοδικά ανοιχτής πρόσβασης, που και αυτά είναι υπομορφή αποθετηρίων, απλώς έχουν άλλες επιπλέον λειτουργικότητες. Υπάρχουν τα συστήματα στις χώρες ή στους οργανισμούς, τα CRIS, τα λεγόμενα, τα οποία είναι πληροφοριακά συστήματα έρευνας, και ένα πανεπιστήμιο ή μια χώρα ξέρει πώς διασυνδέεται η έρευνα σε όλους τους τομείς. Και από την άλλη υπάρχει και η χρηματοδότηση, δηλαδή ποιος χρηματοδοτεί τι. Είναι έρευνα, είναι αποτελέσματα, είναι λεφτά στη μέση. Τα παίρνουμε αυτά, τα μαζεύουμε. Πρώτον, μαζεύουμε, συσσωρεύουμε με τα δεδομένα και δεν είμαστε ένας απλός συσσωρευτής με τα δεδομένα από πηγές, από περιφερειών. Παίρνουμε τα δεδομένα και τα ενώνουμε με πολλές βάσεις δεδομένων. Τα παίρνουμε πολλές φορές το πλήρες κείμενο, γιατί πολλές φορές τα μεταδεδομένα δεν είναι πλήρη και πρέπει λίγο να τα εμπλουτίσουμε και να τα κάνουμε σωστά. Και παίρνουμε επίσης και δεδομένα χρήσης. Ποιος έχει κάνει πόσα downloads, πόσα clicks, ποιος είδε τι, από τα διάφορα αποθετήρια. Τι κάνουμε όλα αυτά, τα παίρνουμε, κάνουμε επικύρωση των δεδομένων, γιατί πάρα πολλές φορές δεν είναι αυτά που θέλουμε. Τα μετασχηματίζουμε, τα καθαρίζουμε, βγάζουμε διπλότυπα, κάνουμε με διάφορη ανάλυση που θα σας δείξω αργότερα, βγάζουμε νέες σχέσεις ανάμεσα στα αντικείμενα της έρευνας, τα οποία δεν υπήρχαν ποτέ, και μετά αρχίζουμε και τα διασυνδέουμε. Ποιο είναι με τι, ποια δημοσίευση είναι παρόμοια με αυτή, ποιος ερευνητής έχει κάνει αυτό. Και εδώ πέρα είναι το ζουμί της υπόθεσης. Στην ουσία αυτό που κάνουμε είναι τα ενώνουμε όλα μεταξύ τους και κάνουμε αυτό που λέμε ένα πολύ μικρό, απλό πληροφοριακό σύστημα έρευνας στην Ευρώπη. Από παντού τα συνδέουμε. Και επίσης, σαν Open Air, επειδή λέμε αποθετήρια, όλες οι χώρες έχουν αποθετήρια, δεν έχουν όλες οι χώρες αποθετήρια, έχουν όλες οι κοινότητες αποθετήρια. Όχι, δεν έχουν. Οπότε, μία από τις λειτουργικότητες που κάνουμε είναι παρέχουμε το Zenodo, το οποίο αν το βρείτε είναι στο www.zenodo.org. Είναι ένα αποθετήριο
επιχορηγούμενο από Open Air, άρα σημαίνει Ευρωπαϊκή Ένωση, στο CERN, το οποίο δέχεται τα πάντα. Είτε δημιουργείτε τις κοινότητές σας και αποδέχεται τα πάντα. Αν δεν υπάρχει στον οργανισμό σας, πηγαίνετε εκεί πέρα. Και μετά έχουμε τις υπηρεσίες. Οι υπηρεσίες υπάρχει ανέβρεση, η έξυπνη ανέβρεση, υπάρχει το crowdsourcing, υπάρχει έλεγχος και παρακολούθηση, τι γίνεται από πολιτικές ανοιχτής πρόσβασης, ποιος κάνει τι. Και υπάρχουν και οι υπηρεσίες αναφοράς. Αφού τα φτιάχνουμε όλα αυτά, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε τις δικές μας αναφορές. Φυσικά παρέχουμε APIs για να έρθουν άλλοι να χτίσουν υπηρεσίες επάνω. Και μετά επιπλέον, αυτά που κάνουμε εμείς είναι που θα μπορούσε να τα κάνει οποιοδήποτε. Και εδώ πέρα είναι το θέμα της ανοιχτής πρόσβασης. Ανοίγουμε τα δεδομένα, να τα ανοίγουμε για να τα βρίσκουμε σε πρώτη φάση, αλλά για να χτίσουμε υπηρεσίες. Και ένα πράγμα που ξέχασα να πω είναι ότι στην Ευρώπη, μάλλον παγκόσμια, υπάρχουν, αυτή τη στιγμή το 2009 νομίζω, η τελευταία αναφορά από το STM, που είναι μια ένωση για εκδοτών για θετικές επιστήμες, έχουμε 1,5 εκατομμύρια άρθρα το χρόνο. Με μία, επιστημονικά άρθρα, με μία τάση αυξητική. Δηλαδή το 1,5 εκατομμύριο το χρόνο, φανταστείτε, ήδη προβλέπουμε ότι θα έχουμε γύρω στα 40 με 50 εκατομμύρια άρθρα σε 10 χρόνια με όλα τα προηγούμενα. Οπότε ποιος το διαβάζει αυτά, τι θα κάνουμε, είναι πολύ δύσκολο και θέλουμε να τα ταξινομήσουμε, να ομοδοποιήσουμε ανάλυση και να έρθουν οι επιστημονικές ομάδες επάνω και να μπορούν να βγάλουν γνώση. Ανοιχτή πρόσβαση σημαίνει γνώση. Και φυσικά επάνω ένα κομμάτι σαν Open Air που ασχολούμαστε και θα σας δείξουμε είναι οι μετρικές έρευνες και πώς βρίσκουμε τον αντίκτυπο. Οπότε, Open Air τι σημαίνει, σημαίνει ότι έχουμε ένα ολοκληρωμένο πληροφορικό σύστημα για την έρευνα στην Ευρώπη και πάλι είναι μήνυ γιατί έχουμε τα βασικά πράγματα. Έχουμε 11,5 εκατομμύρια μοναδικές δημοσιεύσεις, από τα 15 με τα διπλότυπα έχουμε βγάλει το 14,5 έχουμε βγάλει γύρω στα 3 εκατομμύρια διπλότυπα, 7 εκατομμύρια συγγραφείς, οι οποίοι δεν είναι 7 εκατομμύρια, όταν θα αρχίσουμε να βλέπουμε ποιοι είναι η μοναδικότητα, θα φτάσουμε περίπου στα 2-3 εκατομμύρια. Έχουμε πάνω από 600 πηγές δεδομένων, οι οποίες, όπως θα σας δείξω αργότερα, δεν είναι οτιδήποτε υπάρχει έξω το παίρνουμε. Υπάρχει μια διαδικασία επικύρωσης με αυτές τις πηγές. Και από αυτές τώρα, γιατί κινούμαστε στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία θέλει να δει ποιες δημοσιεύσεις παράγει με τη χρηματοδότησή της. Το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο, το οποίο σημαίνει ότι πρέπει σαν Ευρωπαϊκή Ένωση να δίνει πάρα πολλές χιλιάδες ευρώ, 100 και 200 και 300.000 ευρώ, στους εκδότες για να παίρνει τις βάσεις δεδομένων. Οπότε έχουμε βρει γύρω στις 175.000 δημοσιεύσεις, το τελευταίο νούμερο που δεν είναι ακόμα δημοσιευμένο, αλλά σε λίγο, σε σχέση με το FP7 και καμιά 25 από άλλους χρηματοδότους με τους οποίους δουλεύουμε. Και επιπλέον έχουμε βρει γύρω στα 5.500 datasets, τα οποία δεδομένα, σύνολα δεδομένων, τα οποία είναι είτε συνδεδεμένα με δημοσιεύσεις, είτε με χρηματοδότηση. Και αυτό είναι που μπορούμε που κάνουμε προς το παρόν. Τώρα, τι κάνουμε, ποια είναι η συνταγή, ποια είναι η διαδικασία. Πρώτον, ανοίγουμε τα δεδομένα. Ο σκοπός μας είναι να ανοίξουμε τα δεδομένα και θα σας πω τι κάνουμε σαν έργο πανευρωπαϊκό, γιατί θέλουμε όχι μόνο το διάβασμα, θέλουμε την επαναχρησιμοποίηση. Και αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Δεν είναι μόνο να τα ανοίξουμε, είναι να μπορεί κάποιος να τα χρησιμοποιήσει πάλι. Και τα επικυρώνουμε, προσπαθούμε να τα επικυρώνουμε όσο μπορούμε, κυρίως όταν τα δεδομένα επικυρώνουμε, όχι τα δεδομένα, στην πηγή. Τα δεδομένα είναι θέμα της κοινότητας. Προσφέρουμε υπηρεσίες διαλειτουργικότητας, έτσι ώστε ο τρόπος που εξάγουν τα δεδομένα οι πηγές να είναι ομοιογενής, όσο το δυνατόν περισσότερο. Και θέλουμε από εκεί και πέρα να έχουμε υπηρεσίες και να μπορούμε να δείξουμε τι κάνει η ανοιχτή πρόσβαση και τι κάνει η διαστήμηση όλων αυτών των ανθρώπων, των οργανισμών. Και αυτό που οδηγούμαστε είναι σε διαφανείς και επικυρωμένες διαδικασίες λήψης απόφασης, γιατί όταν έχουμε την έρευνα και έχουμε όλα αυτά τα πράγματα στην ανοιχτή πρόσβαση, ο εκδημοκρατισμός δεν σημαίνει μόνο αν το χρησιμοποιούμε όλοι. Σημαίνει ότι αυτά είναι πάρα πολλά λεφτά, τα οποία παίρνουν αποφάσεις και οι αποφάσεις αυτές πρέπει να είναι επικυρωμένες. Αυτό είναι ένα από τα βασικά πράγματα.
Ανοιχτότητα. Χάνεται μέσα εκεί πέρα. Λοιπόν, ανοιχτότητα σημαίνει, τι σημαίνει για την Ευρώπη. Δεν σημαίνει να πεις βγάζω μια πολιτική και όπως θέλαμε να κάνουμε κάποιοι οργανισμοί, εντάξει, γράφουμε μια διακήρυξη της πολιτικής και τελείωσε. Δεν αρκεί αυτό. Πρέπει να την υλοποιήσεις. Πρέπει σαν οργανισμός να παρέχεις στους ερευνητές, να παρέχεις σε όλα τα στελέχη της διοίκησης τους τρόπους να μπορούν να την υλοποιήσουν. Και αυτό που βρίσκουμε σε όλη την Ευρώπη είναι ότι ο καθένας την έχει υλοποιήσει όπως νομίζει. Προσπαθούμε να δούμε ποιες είναι οι καλύτερες πρακτικές για να τους κάνουμε να τις συγκρίνουμε, αλλά αυτό που η Ευρώπη, το δυνατό και αδύνατο σημείο της Ευρώπης που είναι η ποικιλομορφία, απαιτεί και πιο πολύ χρόνο στην υποστήριξη την τοπική. Αλλιώς υποστηρίζεται ο ερευνητής στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου που έχει μια τέλεια υποδομή και αλλιώς υποστηρίζεται ο ερευνητής στη Λετωνία που έχει μια απλή υποδομή και δεν το συζητάω για Ελλάδα. Και αυτό που έχω κάτω από το σχήμα είναι στην ουσία λέω ανοιχτές διαδικασίες, η υποδομή και ανοιχτή πρόσβαση. Και όταν λέμε υποδομή, δεν σημαίνει μόνο ανοιχτή πρόσβαση, σημαίνει ανοιχτή πρόσβαση και στην υποδομή. Πρέπει όλοι να συμμετέχουμε και όλοι να συμμετέχουμε με ανοιχτό τρόπο. Αυτό που έχουμε κάνει στο Open Air είναι να πούμε, εντάξει, έχουμε όλη την Ευρώπη, έχουμε 33 κόμβους εμπειρογνωμόνων στην ανοιχτή πρόσβαση, οι οποίοι συντονίζουν, παρέχουν τεχνική υποστήριξη, εκπαίδευση και τους έχουμε, υπάρχει μια ιεραρχία, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο όλο αυτό τις 33 χώρες να τις διαχειριστείς. Και πραγματικά αυτό που κάναμε από την αρχή και βρίσκουμε ότι δουλεύει είναι να έχουμε χωρίσει γεωγραφικές περιοχές, Βορράς, Νότος, Ανατολή, Δύση, και βλέπουμε ότι οι νοοτροπίες και οι νοοτροπίες αλλά και οι τεχνολογίες, οι υποδομές των χωρών είναι οι ίδιες και είναι πιο εύκολη αυτή η διαχείριση. Και επίσης, για κάποιους που ενδιαφέρονται και τα αποθετηρία, υπάρχει και ένας οργανισμός που λέγεται Coalition of Open Access Repositories, ο οποίος κινείται στο παγκόσμιο επίπεδο και προσπαθεί να βάλει μια τάξη στα αποθετήρια, μόνο στα αποθετήρια, όχι ψηφιακή και στα αποθετήρια. Διαλειτουργικότητα. Διαλειτουργικότητα, είπαμε, δουλεύουμε στις πηγές κάτω. Οι πηγές, διαλειτουργικότητα σημαίνει πώς εξάγεις τα δεδομένα σου, έτσι ώστε όλοι να τα βλέπουν με τον ίδιο τρόπο, να καταλαβαίνουν τα ίδια πράγματα. Αυτό που κάνουμε στο Open Air είναι δουλεύουμε με τις κατευθυντήριες γραμμές, τα guidelines, τα οποία έχουμε τριών ειδών guidelines. Έχουμε ένα για αποθετήρια δημοσιεύσεων, ένα για αποθετήρια δεδομένων, και στα αποθετήρια δεδομένων καθόμαστε λίγο στο πιο ελαφρύ επίπεδο, δεν κατεβαίνουμε στο επίπεδο του πώς κάθε ομάδα ερευνητική σε βάθος περιγράφει τα δεδομένα της. Και έχουμε και τα CRIS, τα οποία είναι αυτά τα πληροφορικά συστήματα στις χώρες. Δουλεύουμε όχι μόνο εντός Ευρώπης, δουλεύουμε και εκτός Ευρώπης, στο Research Data Alliance, που είναι ένα φόρουμ για να μπορούν οι άνθρωποι με δεδομένα να συνεννοούνται, με το WDS, που είναι το World Data Service, W3 και πάρα πολλά άλλα. Συνεργαζόμαστε, η Ευρώπη δεν χορηγεί μόνο να δώσουμε ανοιχτή πρόσβαση, αλλά στην ανοιχτή πρόσβαση σημαίνει ότι πρέπει τα πράγματα να βρίσκονται εύκολα. Πρέπει να υπάρχουν η ταυτοποίηση. Πώς δίνεται ταυτοποιείται κάποια δημοσίευση, κάποιο δεδομένο, κάποιο οτιδήποτε. Πώς μπορώ μέσα από τα προγράμματα της Ευρώπης, έχοντας εγώ σαν πανεπιστήμιο, σαν μεταλλεία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, ένα κωδικό, όταν θα πάω οπουδήποτε, να μπορώ να πάω στο Wi-Fi, για παράδειγμα με το EduRoam, υπάρχει το αντίστοιχο EduGain, στο οποίο πλέον μπορώ να έχω πρόσβαση σε όλες τις υπηρεσίες όλων των πανεπιστημίων. Μιλάμε για λεξικά, έχουμε πολυγλωσσία, έχουμε δημοσίευση από όλη την Ευρώπη, άρα πολυγλωσσία, και φυσικά να διασυνδεθούμε με άλλες υποδομές, κυρίως μέσα από τα Link-to-PD. Τώρα, ένα από τα πράγματα που είπα στην αρχή είναι ότι οι υποδομές είναι πάρα πολύ χρήσιμες, αλλά ο κόσμος μιλάς για υποδομές και δεν καταλαβαίνουν. Πολλές φορές τι σημαίνει υποδομή είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταλάβουν και κυρίως η πολιτική. Γιατί η πολιτική είναι αυτή που θα πάρουν τις αποφάσεις να δώσουν τα λεφτά και είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταλάβουν. Οπότε, βασικό πράγμα που όταν μιλάμε για τις υποδομές είναι να έχουμε υπηρεσίες.
υπηρεσίες που να τις καταλαβαίνει ο κόσμος, να τις χρησιμοποιεί, έτσι ώστε να καταλάβει τη σημασία της υποδομής, να καταλάβει τη σημασία της ανοιχτής πρόσβασης, να τα καταλάβει όλα. Παρέχουμε αυτές τις υπηρεσίες, θα πάω σε όλες αυτές. Η υποστήριξη και εκπαίδευση, είπαμε, είναι μέσα από τα δίκτυα, τους κόμβους που έχουμε σε κάθε χώρα, οι οποίοι κανονικά πρέπει να, αυτό που κάνουν, μέσα από σεμινάρια, μέσα από ημερίδες, μέσα από το helpdesk που έχουμε, έρχονται και απαντάνε σε οποιαδήποτε ερώτηση, είτε τεχνική, είτε νομική, είτε οτιδήποτε άλλο έχει ένας ερευνητής. Πώς να δημοσιεύσω σε ανοιχτή πρόσβαση, να δημοσιεύσω σε code ή στο χρυσό δρόμο ή να καταθέσω στον πράσινο δρόμο. Τώρα, βασικό πράγμα που είπα είναι οι υπηρεσίες επικύρωσης για παρόχους δεδομένων. Λέμε ότι τα δεδομένα σας στις πηγές θέλουμε να είναι με αυτή τη μορφή. Έχουμε διάφορες διαβαθμίσεις και ευελπιστούμε ότι όλες οι πηγές θα τις ακολουθήσουν. Έτσι ώστε όχι να είναι μόνο φανερές μέσα από το Open Air, να μπορούν να είναι διαλειτουργικές με όλους τους υπόλοιπους της Ευρώπης. Αυτό που βρίσκουμε είναι ότι έχουμε κάποια εργαλεία που έρχεται κάποιος που έχει ένα αποθετήριο, μας δίνει μέσω από το OEIPMH τα set, τα λεγόμενα set, μπορούμε να του πούμε σε τι βαθμό συμβατότητας έχει και μετά να γραφτεί στο Open Air, τον οποίο κάνουμε harvest σε τακτικά χρονικά διαστήματα και φαίνεται μέσα από το Open Air. Σας δείχνω απλώς μία οθόνη από των διαφόρων ειδών πηγές που έχουμε. Εδώ πέρα έχουμε δημοσιεύσεις, έχουμε συσσωρευτές, data repositories και προχωράμε ακάθεκτα να δούμε τι άλλες πηγές μπορούμε να μαζέψουμε. Τώρα, υπηρεσίες ανέβρεσης και crowdsourcing. Τώρα δεν είμαι ακριβώς αν το crowdsourcing στην προηγουμένη περίπτωση είναι το σωστό, αλλά είναι. Μία από τις σελίδες του Open Air, όταν έρχεται κάποιος να ψάξει, μπορεί να ψάξει, δεν θυμάμαι τι να ψάξει εδώ πέρα, βρίσκει τα αποτελέσματα, μπορεί να τα ομαδοποιήσει κυρίως σε σχέση με ποιος έχει κάνει την επιχορήγηση, τη χρηματοδότηση, ανάλογα με το που προέρχονται τα αποτελέσματα, να δει αν είναι κλειστή της ανοιχτής πρόσβασης. Τα συγκεκριμένα το έχω πει γιατί όλα αυτά, τη σύνδεση από δημοσίευση σε χρηματοδότη, το έχουμε βρει μέσα από υπηρεσίες text mining. Και φυσικά να δούμε πού πάμε. Αυτό είναι η σελίδα μας για μια δημοσίευση. Έχουμε τους διάφορους, τις ταυτότητές τους, οι οποίες δεν είναι απαραίτητα στο αποθετήριο, αλλά τις βρίσκουμε και μόνοι μας, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε τη διασύνδεση σε διπλότυπα, σε διάφορα. Επίσης, αυτό που κάνουμε είναι ότι κάνουμε επιπλέον ταξινόμηση και εδώ πέρα μπορείτε να δείτε ότι αυτή τη δημοσίευση, επειδή είναι πολλά διπλότυπα, την έχουμε βρει σε όλα αυτά τα αποθετήρια, στα δύο είναι ανοιχτά, στο ένα είναι κλειστό και φυσικά ότι είναι χρηματοδοτημένη από το τάδε ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Και επιπλέον, το crowdsourcing που έλεγα ότι έρχεσαι μέσα και λες, ωραία, αυτή η δημοσίευση πολύ ωραία, αυτή όμως ξέρω ότι προέρχεται από το τάδε έργο ή ότι είναι συνδεδεμένη με το τάδε δεδομένο, οπότε θα σας αφήνουμε να το κάνετε. Και όλα αυτά τα κουμπιά σιγά σιγά θα γίνουν πιο πολλά. Βρίσκουμε ποιες είναι παρόμοιες δημοσιεύσεις, ποιες είναι, εδώ δεν το έχω, αλλά ποια είναι τα references, ποιες είναι οι αναφορές και ποια είναι και τα συνδεδεμένα δεδομένα. Έλεγχος και αναφορές. Ένα από τα βασικά πράγματα είναι ότι αφού τα μαζεύεις από όλες τις πηγές, ξέρεις λίγο πολύ τι γίνεται στο σύστημα. Οπότε, προς το παρόν, ένα από τα πράγματα που κάνουμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι να δούμε, έχει τις πολιτικές της ανοιχτής πρόσβασης, να δούμε πόσο ακολουθούνται αυτές τις πολιτικές.
Αυτό ήταν από το Μάρτι, τώρα έχουμε πάει στο 58%. Είναι λίγο προς την ανοιχτή πρόσβαση, αλλά είναι μια πολύ καλή εκτίμηση για την Ευρωπαϊκή Ένωση που λέει πολύ ωραία, με το πιλωτικό έκανε αυτό, με τον ορίζοντα θέλω το 100%, άμα μπορούμε να πετύχουμε το 80% θα είναι πολύ ευτυχισμένοι. Και βρίσκουμε ότι υπάρχει και μια αυξητική τάση στην απόκτηση δημοσιεύσεων στο FP7. Οπότε αυτό για μας σημαίνει ότι η υποδομή από κάτω, τα αποδυτήρια δουλεύουν. Μπορούμε να δούμε αναχώρα που είναι οι πιο πολλές δημοσιεύσεις. Μπορούμε να δούμε τους διάφορους τύπους των δημοσιεύσεων, πόσα είναι επιστημονικά άρθρα, πόσα είναι βιβλία, πόσα είναι κεφάλαια σε βιβλία, reviews, lectures, οτιδήποτε. Είναι ότι μπορούμε πλέον, έχουμε τα δεδομένα και μπορούμε να τα συνδέσουμε με βάσεις δεδομένων από τις επιστημονικές βάσεις που μετράνε τα impact factors, μετράνε τα citation indexes κλπ. Και μπορούμε ανά χώρα για ανοιχτή πρόσβαση να μπορούμε να μετρήσουμε τον αντίκτυπο και να δούμε πόσο περισσότερο αντίκτυπο έχουν οι επιστημονικές δημοσιεύσεις που είναι ανοιχτές, πόσες είναι κλειστές. Είναι μια διαδικασία που κάνουμε τώρα στο καινούργιο το OpenAir και ελπίζουμε να δούμε τι θα βγάλει. Το άλλο που κάνουμε είναι ότι αφού τα μαζεύουμε ωραία και καλά και τα συνδέουμε και τα καθαρίζουμε, να κάνουμε ανάλυση. Εμείς, σαν OpenAir, μας ενδιαφέρει η ανάλυση από την πλευρά της έρευνας. Άλλοι, έχοντας ανοιχτή πρόσβαση στις δημοσιεύσεις και πρόσβαση στο πλήρες κείμενο, οι βιολόγοι για παράδειγμα, παίρνουν και κάνουν ανάλυση και βρίσκουν τις διασυνδέσεις ανάμεσα στις βιολογικές οντότητες, οι κοινωνιολόγοι τα αντίστοιχά τους. Εμείς, σαν OpenAir, κάνουμε ανάλυση για την έρευνα. Πώς πάει η έρευνα γενικώς στην Ευρώπη, πώς η χρηματοδότηση, τα λεφτά που δίνονται, όχι σπαταλούνται, τι έχουν σαν αντίκτυπο. Και μην ξεχνάμε ότι ναι, με το OpenAir δουλεύει για την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία δίνει στο Horizon γύρω στα 70 με 80 δις ευρώ, το οποίο όμως συνολικά στην έρευνα στην Ευρώπη είναι γύρω στο 11%, 11 με 12%. Οπότε φανταστείτε τα λεφτά που δίνονται στην έρευνα σε όλη την Ευρώπη, σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη, και αν με πολιτικές ανοιχτής πρόσβασης μπορείς να τα διασυνδέσεις όλα αυτά, έχοντας τα κόστη, έχοντας ποιος κάνει τι, φανταστείτε τι πληροφορία μπορείτε να βγάλετε. Εμείς αυτό που κάνουμε δύο πράγματα σε ανάλυση της έρευνας. Από τη μία είναι ακαδημαϊκά, το βλέπουμε και λέμε ο ακαδημαϊκός χάρτης. Ποιοι δουλεύουν με ποιους, ποιος το citation index, ποιοι είναι οι most cited, οι πιο δημοφιλείς, ποιες είναι οι τάσεις οι αυξητικές στην έρευνα, και από την άλλη το βλέπουμε από τη μεριά του χρηματοδότη που λέμε η ανάλυση και λέμε, κάνουμε αναγνώριση ομάδων, κοινοτήτων. Για παράδειγμα, η Ευρώπη μας έχει αναθέσει μερικές ερωτήσεις που λέει τα έργα στο πρόγραμμα, το sub-program του Health, τα πήραν οι καλύτεροι. Αυτοί που τα πήραν οι καλύτεροι, επειδή σαν Ευρώπη θέλουμε να δίνουμε λεφτά στην έρευνα και από διαφορετικά πανεπιστήμια, γιατί θέλουμε οι άνθρωποι να δουλεύουν μαζί. Δουλέψαν και μαζί συνεργαστήκαν και μετά το έργο. Όλα αυτά μέσα από την ανοιχτή πρόσβαση και τα μεταδεδομένα μπορούμε να βρούμε απαντήσεις. Και το βασικό είναι ότι μπορούμε να βρούμε και απαντήσεις σε επικάλυψη χρηματοδόσεων. Ποιος στη Γερμανία, σε σχέση με την Ευρώπη, σε σχέση με την Αμερική. Το FP7, εδώ είναι, μια χαρά είναι. Στο FP7, για παράδειγμα, μας ρωτάνε στο Health, αυτό στην υγεία, στο τομέα της υγείας, πόσο δώσαμε λεφτά σε σχέση με τους Άγγλους στο Wellcome Trust, που είναι ένας αγγλικός χορηγός, και αφού αν δώσαμε και τα ίδια λεφτά περίπου στα ίδια πράγματα, ποιος έκανε καλύτερη έρευνα, αυτή ή εμείς? Έχουμε τέτοιες ερωτήσεις και πολύ καλά κάνουμε. Τώρα, αυτό που λέω είναι τα τρία στάδια: είναι τα δεδομένα, η ανάλυση δεδομένων και η ανάλυση. Ένα από τα πράγματα που θέλω να τονίσω είναι, εδώ πέρα είναι ο καθαρισμός. Ένα από τα βασικά πράγματα που θέλουμε είναι καθαρά μεταδεδομένα, το οποίο είναι βασικό όταν στείνονται αυτές οι υποδομές, πώς θα είναι καθαρά και με διεθνή πρότυπα. Διασύνδεση με εξωτερικές βάσεις,
ομαδοποίηση και πλέον υπάρχουν τεχνολογίες αιχμής, οι οποίες δεν κάνουν ταξινόμηση σύμφωνα με τα γνωστά, αλλά κάνουν ταξινόμηση σύμφωνα με το άγνωστο. Πώς πάω να προτάσεις, θα σας δείξω μερικά απλώς κάποια γραφήματα και θέλουμε συνεργασία με ειδικούς και έτσι ώστε να μπορούμε να τα εξηγήσουμε αυτά που βλέπουμε. Εμείς παράγουμε αποτελέσματα, κάνουμε στατιστικές μεθόδους, αλλά θέλουμε τους ειδικούς που θα τα... Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Δεν θα σας δείξω εικόνες. Ναι. Ναι, ξανακόλλησε. 2-3 εικόνες είχα έτσι ωραίες για να δείτε τι ωραία που είναι αυτό. Α, ομαδοποίηση. Άρα αυτό κομμάτι. Εδώ αυτό που βλέπετε είναι μια ομαδοποίηση. Τι κάνουμε. Δεν θα σας πω χρώματα, σημαίνει υποπρογράμματα του FP7. Υποπρογράμματα του FP7 και πώς αυτά μεταξύ τους ομαδοποιούνται. Μπορείς να κάνεις κλικ zoom in και να δεις αν είσαι ποιος κάνει τι. Θα τα πάω εδώ. Και για παράδειγμα στη σχέση. FP7 σύμφωνα με τις δημοσιεύσεις, με τα αποτελέσματα των προγραμμάτων, τα περνάμε από ανάλυση και βλέπουμε σύμφωνα με τα αποτελέσματα, αυτό είναι μέσα στο health, στα υποπρογράμματα του health, του υποπρογράμματος της FP7 και λέμε πώς συνδέονται. Αυτό που το πρόγραμμα που ήταν το ERCAG, πώς συνδέεται με τη χρηματοδότηση του άλλου, το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμη πληροφορία. Επίσης, ένα άλλο που μπορούμε να βρούμε είναι όταν τα έχουμε όλα αυτά τα δεδομένα μεικτά, είναι οι τάσεις. Λέμε τάσεις, πότε εμφανίστηκε για πρώτη φορά σε αυτό το ερευνητικό τομέα να ξεκινήσουμε να μιλάμε εδώ πέρα για παράδειγμα, είναι για πληροφορική και να μιλήσουμε για supervised learning, μια τεχνική. Άρχισε περίπου ή πότε, πώς πάει ερευνητικά για να μπορούμε και σαν χρηματοδότηση ή σαν εθνικές πηγές να κάνουμε τα αντίστοιχα. Μην νομίζετε πως ήταν λάθος η παρουσίαση, ήταν επίκαιρος φτιαγμένο έτσι για να αναδείξουμε τις νέες υπηρεσίες συνέφους του ΕΚΤ και τη σημασία τους και την αξιοπιστία τους. Λοιπόν, να περάσουμε στη σύντομη συζήτηση και στις ερωτήσεις. Όποιος θέλει, να σηκώνει το χέρι του, υπάρχει μικρόφωνο για να ακούγεστε καλύτερα. Σε σχέση με την τεκμηρίωση, τη διαδικασία όπως την αναλύσατε πριν, αν και δεν αφορά τα θέματα που είπατε, αλλά όσον αφορά το health, ας πούμε, πρόγραμμα που αναφέρατε, είχα την πληροφορία ότι έγινε ένα τεστ από κάποιο φορέα διεθνή με ένα πρόγραμμα υπολογιστών που συνέδεται επιστημονικές εργασίες ιατρών. Και το δημοσιοποιούσε στο ίντερνετ και σε πολλά περιοδικά και αποδείχθηκε ότι ένα 30%, ενώ αυτό ήταν ένα πρόγραμμα υπολογιστή που το έκανε και όχι ένας επιστήμονας, κάποια περιοδικά το δέχτηκαν και το δημοσίευσαν. Εδώ πώς δουλεύετε εσείς, δηλαδή, όταν έχετε κάτι τέτοιο, που είναι συγγραφή ή έχει προφάσει και τέτοια, δίδετε τέτοιο θέμα καταρχήν ή όχι? Υποθέτω πως η ερώτηση είναι για την κυρία Μανολά, για το ΔΕΝΕΡ. Για την τελευταία παρουσίαση εννοώ. Αφορά αυτό, αλλά υπόθηκε και πριν για τεκμηρίωση. Δηλαδή. Δεν ξέρω, ναι, για την κυρία Μανολά. Τεκμηρίωση συνδέει τώρα. Αυτό περνάει μία διαδικασία, τα peer review τα λεγόμενα, η οποία τα περιοδικά έχουν πρόβλημα. Και μάλιστα όχι έχουν πρόβλημα από τα τεχνητά, έχουν πρόβλημα και από τα αποτελέσματα τα οποία οι μελέτες, κυρίως οι εθνικές, από τις οποίες δημοσιεύονται. Και υπάρχει ένα μεγάλο retraction rate, ρυθμός απόσυρσης από αυτά τα περιοδικά και μιλάμε για περιοδικά όπως το Nature, το Science, ο οποίος βρίσκουν ότι κάθε χρόνο μεγαλώνει. Αυτό είναι ανθρώπινο. Άπαξ και μπαίνουν οι άνθρωποι μέσα και κάνουν peer review, είναι ανθρώπινο. Δεν έχει να κάνει με την τεκμηρίωση. Αυτό έχει να κάνει με το peer review. Άρα ελέγχεται. Ελέγχεται και βλέπετε ότι περνάει, όταν μιλάμε για Nature, και όταν περνάει από peer review,
συστήματα τους δεν είναι αυτά που πρέπει ή δεν χρησιμοποιούν τις μεθοδολογίες που πρέπει. Και υπάρχει ένα retraction rate το οποίο μεγαλώνει και ένα από αυτό που λέτε είναι ότι με ανοιχτή πρόσβαση αυτά θα γίνονται ακόμα πιο διαφανείς διαδικασίες κτλ. Επόμενη ερώτηση, σχολιασμός. Κράβαλα Γιώργος λέγομαι. Είμαι γνωστικός και αναπτυξιακός ψυχολόγος, ερευνητικό τομέα, ανεξάρτητος προς το παρόν στην Ελλάδα και εν δυνάμει ψυχαναλυτής. Δεν μπορούμε να αφήσουμε και τη φιλοσοφική προσέγγιση προς την ψυχή και στη μεθοδολογία στις επιστήμες. Ο κύριος Ιωαννίδης στην πολύ καλή του εισαγωγή μίλησε ή τουλάχιστον μας άφησε να καταλάβουμε τα θετικά του ψηφιακού αποθετηρίου. Κατά τη δικιά σας γνώση, ποια θα ήταν τα αρνητικά? Κάτι που με αυτά που ασχολείστε εσείς και δεν μπορούμε να σκεφτούμε εμείς. Και σε θεωρητικό επίπεδο και σε πρακτικό επίπεδο. Και επειδή μιλήσατε για το εκδημοκρατισμό, που βασικά είναι πολύ βασικό, υπάρχει κάποιος φορέας ή παράγοντας να μπορέσει να εγγυηθεί κάτι τέτοιο, πέρα από τη δικιά σας πρωτοβουλία, ας πούμε, ή καλή θέληση? Ο εκδημοκρατισμός είναι μια έννοια η οποία είναι μια αρχή, το οποίο είναι το ζητούμενο, το οποίο δεν είναι μετρήσιμο. Η όλη είναι ένα επίτευγμα και το μέσο για να επιτευχθεί, στον βαθμό που είναι μπορεί να το επιτευχθεί αυτό, είναι η ανοιχτή πρόσβαση. Δεν είναι θέμα πρωτοβουλίας κάποιου ατόμου ή κάποιου οργανισμού. Συνολικά η κοινότητα, συνολικά η πολιτική της Ευρώπης, αλλά δεν ξεκίνησε από τους πολιτικούς, ξεκίνησε από ανθρώπους επιστήμονες, οι οποίοι είπαν ότι πρέπει τα δεδομένα αυτά να είναι ανοιχτά για ένα σωρό ωφέλη, που εγώ το καταστάλαξα στον εκδημοκρατισμό. Υπάρχουν ένα σωρό ωφέλη, τα έχει και στη διαφάνειά μου. Επομένως, είναι κάτι ομαδικό, δεν είναι κάτι ατομικό, δεν μπορεί να τοποθετηθεί σε ένα φορέα μόνο. Όλοι μαζί η κοινότητα, πλέον έχοντας πιστεί, θα έλεγα όλα τα επίπεδα της πολιτικής ηγεσίας, πορευόμαστε σε μια απόπειρα, προσπάθεια υλοποίησης μιας διαφορετικής επικοινωνίας των επιστημονικών αποτελεσμάτων, τα οποία να μας φέρνουν μέσα από την ανοιχτή πρόσβαση στην καλύτερη διάκριση της γνώσης. Και αυτό το λέω εγώ από τον δημοκρατισμό. Αναφορικά με τα αρνητικά, για τις δύο ερωτήσεις, αρνητικά κίνδυνοι υπάρχουν. Δεν είναι αρνητικά αυτά κατά αυτά, αλλά όπως με ένα μαχαίρι μπορεί να κάνεις εγχείρηση, να μπορεί να σφάξεις τον άλλον. Αντίστοιχα και με την ανοιχτή πρόσβαση υπάρχουν κίνδυνοι, παραδείγματος χάρη, να δημιουργηθεί μια κατάσταση η οποία να ξεχάσουμε την έννοια της ποιότητας, του ελέγχου ποιότητας των δημοσίευσεων, τα οποία είναι ανεξάρτητο πράγμα με την ανοιχτή πρόσβαση, την κλειστή πρόσβαση. Είναι ένα ορθογώνιο θέμα, αλλά μπορεί να παρασυρθούμε από αυτό και να παρασυρθούμε ως κοινότητα επιστημονική και να καταλήξουμε να δημοσιεύονται σε ανοιχτή πρόσβαση σκουπίδια. Αυτό είναι στο δικό μας χέρι ως επιστήμονες να βάλουμε τους σωστούς μηχανισμούς, να διατηρήσουμε τους μηχανισμούς που έχουμε και να τους εξελίξουμε, ώστε είτε κάποιοι δημοσιεύονται με ανοιχτή πρόσβαση, είτε όπως δημοσιεύονταν πριν. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί τα ΕΦΕ, είτε όπως ήταν σε κλειστή πρόσβαση, να διατηρήσει το επίπεδο ποιότητας το οποίο έχουμε. Αυτό θα έλεγα ότι είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος. Υπάρχουν και μερικοί άλλοι, αλλά φτάσαμε στην άκρη. Το πρώτο μέρος της ερώτησης εννοούσα κάθε φορά που έχουμε εκλογές, για παράδειγμα, και αλλάζει η κυβέρνηση. Θα αλλάζει και όλη η δομή του συστήματος, δηλαδή όπως ένα. Εντάξει, δεν είναι ακριβώς το ίδιο παράδειγμα, τα πανεπιστήμια. Υπάρχει κάποια ανεξάρτητη αρχή ή κάποιος που μίλησε για φορέα που να εγγυάται αυτή την
εκδημοκρατικότητα. Δηλαδή είναι μια πολύ ένα fine line, μια πολύ λεπτή γραμμή με ποιος έχει την εξουσία και τη διαχείριση. Και όπως επίσης και τη χρηματοδότηση. Γιατί αν θυμάμαι καλά την κυρία. Όχι άλλη κυρία, ιστορικός, συγγνώμη, ναι, είπε ότι για το ένα πρόγραμμα λέει υπάρχει εγγυημένη χρηματοδότηση για 5 χρόνια. Δηλαδή, από τη μία είναι ένα φοβερό και πολύ φιλόδοξο εγχείρημα και επιχείρημα, αλλά από την άλλη όλα είναι κρατηθούν σε μια ισορροπία. Την οποία την εγγυάται ποιος. Δηλαδή, μπορεί να μην την εγγυάται κανένας. Είναι μια συλλογική προσπάθεια να γίνει αυτό το επίτευγμα, αλλά ταυτόχρονα είμαστε ευάλωτοι να θυματοποιηθούμε από πολιτικές κυβερνήσεις ή από εταιρείες, από οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή, εκεί ακριβώς είναι κάποιος κίνδυνος. Και επίσης για τα αρνητικά, ας είναι αυτό που είπατε, εγώ θα πρόσθετα κάποια αποξένωση. Γιατί εντάξει, και εγώ λατρεύω τα βιβλία, έχω ξοδέψει πάνω από 15 χρόνια στα πανεπιστήμια, είμαι λίγο ρομαντικός, δηλαδή ακόμη ενώ είμαι καζετάκιας και βλέπω τη προσφορά του ψηφιακού αποθετερίου, ένα παλιό δωμάτιο βιβλίο ή μια γωνιά βιβλιοθήκη έχει αυτό και ακόμη την ομορφιά της. Αλλά απ' την άλλη, δηλαδή υπάρχουν και άλλα σε κοινωνικό επίπεδο, για το αποξένωση και πρόβλημα, για παράδειγμα. Ή ποιος κοντρολάρει, τι θα γίνει σε περίπτωση πολέμου, ή οτιδήποτε άλλο. Ποιος κοντρολάρει το κουμπάκι να έχουμε το access. Το open access είναι κάτω από συνθήκες. Που κολλάει αυτό στην ερώτηση. Υπάρχει κάποιος φορέας πέρα από τη συνεργασία σε θέματα υποδομής που να εγγυάται σε πολιτικό ή άλλο επίπεδο ότι θα υπάρξουν και αύριο αυτά, άμα αλλάξει η κυβέρνηση, άμα γίνει ένας πόλεμος, άμα γίνει μια ψυχολογική. Για την πολύ απλή απάντηση, σε αυτό το επίπεδο που το θέλετε, ποτέ και για τίποτα δεν υπάρχει εγγύηση. Αυτή τη στιγμή η πολιτική της Ευρώπης με μεγάλη ευρύτητα είναι σε αυτή την κατεύθυνση, αλλά δεν νομίζω στο εγγύηση και το απότερο μέλλον να υπάρχει θέμα να αλλάξει αυτή η πολιτική. Αλλά να υπάρχει κάποιος που θα το υπογράψει αυτό με αίμα, δεν υπάρχει. Εντάξει, ήταν λίγο υπερβολικός ο λόγος, αν υπάρχει κάποιος δεν υπάρχει τουλάχιστον να κατευθύνει. Όλοι δουλεύουμε, παλεύουμε και προχωράμε. Και συγγνώμη εδώ που θέλω να πω είναι στην ποιότητα που είπατε της πρόοδος και των δεδομένων. Εμένα τουλάχιστον η εμπειρία μου τόσα χρόνια λέει ότι όσο καλύτερα η ενημέρωση γίνεται και η προώθηση στις ανθρωπικές και στις θετικές επιστήμες είναι θέμα του κάθε οργανισμού που βγάζει και φτιάχνει το δικό του αποθετήριο. Ενώ οι υποδομές, δηλαδή τα λογισμένα κάνει το κώδικα που εκεί στηρίζονται αυτά, έχουν πολλά εργαλεία για να μπορέσει έλεγχο να κάνει. Εξαρτάται ο κάθε οργανισμός τι πολιτική θα έχει. Ας πούμε, παραδείγματος χάρη, όταν εμείς έχουμε 3 ανθρωπιστικά Ινστιτούτα, θα μπορούσαμε να έχουμε 3 βήματα ελέγχου στη μέση. Ότι αυτός που βάζει των ελληνικών ερευνών, των ελληνικών ερευνών, παράδειγμα στο Ινστιτούτο, έχει αποφασίσει αυτό τα πώληση. Άρα λοιπόν ένα κεντρικό σημείο, όταν εγώ αυτοορκιστήσω κάτι στο αποθητηρό μου, θα περάσει από τον κύριο Ανίδη, που έχει τον κεντρικό πώληση και θα πει accept, reject. Ή ένας αποφασίσει να βγάλει τα peer review μόνο. Και η επιστήμη από επιστήμη έχει μεγάλη διαφορά. Δηλαδή η ιατρική, ένας λόγος που δεν είχε ποτέ, ας πούμε, οι φυσικές επιστήμες ήταν πάντα. Ήταν οι πρωτοπόροι σε αυτό, ήταν και πιο ανοιχτή πάντα στην τεχνολογία. Η ιατρική και η βιολογία, η οποία έχει πολύ ευαίσθητα στοιχεία, τα οποία μπορούν να βγουν στον κόσμο και να αρχίσει να διαβάζει και να λέει έχει θεραπεύω το εκείνο ή έχει θεραπεύω το άλλο. Προφανώς έχουν εκ της φύσεώς τους μια διαφορετική αντιμετώπιση. Από εκεί και πέρα η ιστορία για μας νομίζω είναι ακριβώς αυτό που λέμε έγκριτη και φιλτραρισμένη πληροφορία να βγαίνει και να μην είναι το σκουπίδι που βγαίνει από αυτό το blog. Αυτή η έννοια υπάρχει στο ψηφιακό. Συγγνώμη, Υπάρχει άλλη ερώτηση? Περιμένετε ένα λεπτό να έρθει το μικρόφωνο. Απευθύνω την ερώτηση στην κυρία Κατσιαδάκη από το προγραμματάρια. Εγώ προέρχομαι από τον κόσμο της αρχαιολογίας, είμαι αρχαιολόγος
Και έχω ενδιαφέρον εκτός από τη διδασκαλία με τα θέματα των ψηφιακών αποθετηρίων και ανοιχτής πρόσβασης και ανοιχτών δεδομένων. Προφανώς, λόγω έργου, θα γνωρίζετε ότι στην αρχαιολογία και επειδή η επιστήμη έχει να κάνει άμεσα με τα μνημεία, υπάρχουν αντιστοίχως και οι συγκεκριμένοι νόμοι, οι σχετικοί μάλλον νόμοι, μάλλον ένας νόμος, που αφορά την προστασία της πολιτικής κοινωνίας, και αυτό σημαίνει παράλληλα ότι όταν μιλάμε για μνημεία, κυρίως κινητά μνημεία, έχουμε να κάνουμε πάρα πολύ με θέματα δικαιωμάτων δημοσίευσης. Εκεί ακόμη νομίζω ότι έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε. Και επειδή είναι μέσα στη μέση το κράτος, δεν ξέρω, και ξέρω ότι αυτή τη στιγμή το Υπουργείο Πολιτισμού προωθεί ένα έργο για τα κινητά μνημεία, για την ψηφιακή σύγκληση, για την καταλογογράφηση, αλλά και πάλι είναι πολύ ισχυρό το θέμα των δικαιωμάτων δημοσίευσης και αυτό δημιουργεί ένα στατικό παράγοντα στο ότι δεν παίρνουν πάρα πολλά μνημεία, γιατί δεν είναι δημοσιευμένα. Και υπάρχει ο φόβος, και που σχετίζεται και με την άρνεια βέβαια, το τι είναι το διαδίκτυο. Υπάρχει ο φόβος το ότι άμα θα τα βάλουμε στο διαδίκτυο, γύρευε ποιος θα τα μπορεί να τα δει και να τα δημοσιεύσει. Αυτή είναι η ερώτηση. Αν έχετε κάποια υπόψη σας κάποιο σχέδιο ή αν δεν σας αφορά το θέμα, δεν. Μας αφορά και πολύ μάλιστα. Καταρχήν, το Ντάρια δεν λειτουργεί ως νομοθετήριο. Λειτουργεί ως κοινότητα ερευνητών. Από εκεί και πέρα τα αποθετήρια ανήκουν στους φορείς που συμμετέχουν ή που δεν συμμετέχουν μέσω των κρατών. Ως προς την ανοιχτή πρόσβαση στα αρχαιολογικά δεδομένα, όντως είναι ένα ευαίσθητο σημείο. Αυτό που προσπαθεί να κάνει το ελληνικό Ντάρια είναι ως προς το σκέλος των δεδομένων, συγκροτεί ένα μητρό συλλογών, ούτως ώστε γνωρίζοντας ο ερευνητής πού υπάρχει τι, που υπάρχει όχι τι ως τεκμήριο, αλλά τι ως συλλογή, μπορεί να πάει κατευθείαν στο φορέα, να κάνει την αίτησή του με τους όρους που έχει ο φορέας για τις συλλογές του και να κάνει την έρευνά του εκεί, προκειμένου για τις φυσικές συλλογές. Τώρα για τις ψηφιακές συλλογές, νομίζω ότι υπάρχει μια υποχρέωση, εφόσον υπάρχει κρατική χρηματοδότηση, που είπε ο κ. Ιωαννίδης, υπάρχει κρατική χρηματοδότηση για την ψηφιοποίηση των συλλογών, εφόσον είναι χρηματοδοτούμενες από ευρωπαϊκά χρήματα, χρήματα του Ευρωπαίου ή του Έλληνα φορολογούμενου, αυτά να είναι ανοιχτά. Εάν τώρα ο συγκεκριμένος φορέας, δεν μιλάω για το Υπουργείο Πολιτισμού, μιλάω δυνάμει για οποιοδήποτε φορέα, καταστρατηγεί αυτή την αρχή, αυτό είναι θέμα της πολιτείας να το ελέγξει. Επίσης, να πω ότι σε αυτό το κομμάτι πραγματικά είναι πολύ μεγάλο. Σε θέματα πνευματικών και κομμάτων, είναι το μεγαλύτερο κόσμο που αντιμετωπίζουμε όλοι στο πλήρες κείμενο. Και ειδικά με το Υπουργείο Πολιτισμού είναι μια συζήτηση συνεχόμενη, η οποία δείχνει ότι είναι στις αρχές, λοιπόν, προσπάθειες γίνονται, πρέπει να αλλάξουν και νοοτροπίες, να αλλάξουν και νόμοι, αλλά τουλάχιστον προσωπική μου άποψη σε αυτό, το οποίο τουλάχιστον εγώ το έλεγα και το έκανα, είναι ότι θα πρέπει να γίνει μια έναρξη. Δηλαδή το να μπουν τα μεταδεδομένα, τα οποία είναι ελεύθερα και να μπορεί και ειδικά τη γλώσσα, είναι ένα πρώτο μεγάλο βήμα να φανεί προς τα έξω τη δουλειά της Ελλάδας. Από εκεί και πέρα, επειδή ξαναλέω για τα εργαλεία που έχουμε όλα τα νόμια τεχνολογικά, έχεις τη δυνατότητα να ψηφιοποιήσεις, να αξιοποιήσεις τη χρηματοδότηση, να ψηφιοποιήσεις το έργο σου πρώτα απ' όλα για να υπάρχει και να διατηρείται και να μην χαθεί ή εξαρτάται από τη φωτιά, από την πυρκαγιά, από οτιδήποτε, να το αποθέσεις το αποθετήριό σου με το όχι, ενώ εκεί στα μεταδεδομένα μπορείς να έχεις ένα πεδίο που να λέει ανοιχτή διάθεση με όχι. Έχει λοιπόν όχι, το οποίο σημαίνει το οποίο μόνο ζήσει τελικά, και όταν αναλόγως με την πρόοδο της εκαθάρισης των πραγματικών δικαιωμάτων, αυτό που θα έξω βγαίνει. Αν έχεις όμως στήσει όλη την οπιοδομή, μετά είναι εύκολο να αξιοποιήσεις
πράγματα που θα τρέχουν χωρίς εσάς. Γιατί εντάξει, και εσείς θα παίξετε ένα ρόλο σε αυτό, αλλά δεν είναι, εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Αν όμως δεν φτιάξεις τη μαλλιά, να πεις ότι εγώ τα μαζεύω, παιδιά, τα βάζω σε ένα αποθητήριο, βγάζω τα μεταδεμένα και όπου μπορώ το πλήρες κείμενο σιγά σιγά, δεν πρόκειται να φτάσει στο σημείο που όλοι θέλουμε, στον αρχή πρέπει να ξεκινήσει από μια μαλλιά, κατά την προσωπική μου πράγματα. Το πρόβλημα νομίζω το έχει κυρίως το ΕΚ που λειτουργεί ως αποθετήριο. Νομίζω για ασχοληθεί στο ΕΚ έχουμε κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, αλλά όσον αφορά κυρίως τα ακίνητα μνημεία. Όπου εκεί τα δεδομένα είναι λίγο πιο σαφή. Δηλαδή ό,τι μπαίνει. Κοιτάξτε, όχι. Κοιτάξτε, αυτή είναι η συνεργασία μας στην Μετρόπολη που θα βγει το αποθητήριο για την αναστήλωση. Όλο το περιεχόμενο που χρησιμοποιήθηκε για την αναστήλωση του ερεκτρίου. Αυτό είναι σαφές. Δηλαδή δεν μπορούν. Εκεί είναι οι νόμοι, δεν μπορούν να τα βγάλουν έξω. Και εδώ συνεργαζόμαστε και το βλέπουμε τώρα. Δηλαδή κάποια θα αξιοποιηθούν, θα βγαίνουν έξω κάποια, σε κάποια μπορεί να έχουμε μερική διάχυση. Δηλαδή να βγάζουμε το πρόλογο, να βγάζουμε το τέλος. Μόνο για να μπορέσει να ξεκινήσει η διείσδυση και μετά σιγά σιγά να προχωρήσουμε. Φυσικά σε αυτό είναι πράγματα τα οποία είναι και παλιά, είναι μοναδικά, χρειάζεται ιστορία να το φτιάξει. Και δεν μιλάω για τα δικά μας αποθητήρια, τα δικά μας και στο ΕΕ ακόμα αντιμετωπίσαμε αυτό το πρόβλημα των πνευματικών δικαιωμάτων. Αυτό είναι σαφές και καθόλου αυτό. Αλλά μιλάω για το αποθητήριο που κάνουμε με τους τρίτους φορείς. Εκεί προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε σε όσο κομμάτι μπορούν, αλλά τα προβλήματα είναι μεγάλα. Ειδικά στους φορείς που εδώ υπάρχουν προβλήματα. Εξαρτάται. Η δικιά μου εμπειρία τουλάχιστον λέει, εξαρτάται και στο πόσο βαθμό θα πάρει τους νόμους. Δηλαδή τώρα, παραδείγματος χάρη τυπικά, ένα βιβλίο που το έχεις ψηφιοποιήσει και το βγάζεις και έχεις φωτογραφίες μέσα από εσύ που έχεις φωτογράφηση στην Ακρόπολη. Εσείς, φωτογράφηση στην Ακρόπολη κανονικά θα πρέπει να έχεις ζητήσει την άδεια για να τη βγάλεις τη φωτογραφία αυτή. Αυτό είναι και στο σημείο. Εγώ αυτό που έχω δει στην πράξη είναι ότι δεν θα σκόψει τι κάνει στο κεφάλι. Δηλαδή μπορείς να το βάλεις και αν δεν χτυπήσει έχει πρόβλημα, το καλό είναι να χρησιμοποιείς άδειες. Δηλαδή να χρησιμοποιείς Creative Commons, οι οποίες είναι αυτές. Δηλαδή να μην είναι τελείως ανοιχτά αυτό που λέμε, ό,τι θέλει ο καθένας το κάνει. Ακριβώς οι άδειες που είναι επίσης ένα μεγάλο κομμάτι της συζήτησης διεθνώς είναι για να προφυλάξουν τη χρήση και την επανάχρηση. Δηλαδή αυτό πλέον βγήκε στο δίκτυο, χάθηκε, όχι γιατί αν ακολουθήσει παντού από την άδεια του, είναι εσύ λες στο κοινό, στο χρήστη σου, πώς θέλεις να το χρησιμοποιήσεις. Δηλαδή αυτό θα ακολουθεί πάντα το έργο σου, η άδεια. Κάποιοι φορείς που δεν γνωρίζουν, είναι χαλιότεροι, με άλλο τρόπο δουλειάς, κάπως συντηρητικό και καταλληλωμένοι πλέον, δεν ξέρουν τη διαφορά του ότι αφού έχουν ζητήσει άδεια και μπορούν να το βάλουν στο διαδίκτυο, έξω από το πνευματικό δικαίωμα και πάλι σου λέει καθώς δεν έπρεπε, δεν έχει το δικαίωμα. Να παίξω λίγο. Ναι, αυτό είναι αυτό που είπα και πριν, ότι χρειάζεται μια αλλαγή κουλτούρα, θέλει πολλή ενημέρωση, θέλει μερίδες, δηλαδή εμείς ακόμα με το επόμενο δεν ήταν ξεκινώντας το 7, δεν βγήκε το 8. Δηλαδή σε αυτό που εγώ τουλάχιστον μπορώ να έχω μεγάλη εμπειρία στην εργασία. Ήταν πολλοί άνθρωποι που λέγανε είναι αυτό. Μου έλεγε το αρχείο και μου λέγε μόνο σε σένα, θε παρακαλώ η δουλειά μου, το εμπιστεύομαι να το πεις έτσι και έτσι, σε σένα και τους άλλους αγαπάω. Προφανώς το σέβεσαι, ξέρεις που σέβεσαι τη δουλειά από άλλο. Απλώς σιγά σιγά κουβεντιάζοντας προσπαθείς να αλλάξεις ένα λειτουργικό με διάφορους τρόπους. Από την προώθηση, από ενημέρωση, από φόρουμς, από... Είναι πια μια ποικιλία ενεργειών γύρω-γύρω. Ότι έχουμε το ίδιο πράγμα. Θα παίξω λίγο το ρόλο του κακού και θα διακόψω αυτή την ενδιαφέρουσα συζήτηση, αλλά θα πω ότι τη συνεχίζουμε στο διάλειμμα σε λίγο και να δώσουμε ίσως το χρόνο σε μια απολύτως τελευταία ερώτηση σύντομη, αν υπάρχει, από κάποιον, από το κοινό. Ας το προσπαθήσουμε τουλάχιστον. Ευχαριστώ. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μας δίνετε να γνωρίσουμε αυτές τις δομές, εμείς που δεν έχουμε μεγάλη σχέση με όλα αυτά. Εγώ, σαν απλός πολίτης, θα ήθελα να ακούσω μάλλον το κόστος όλου αυτού του έργου, το βάρος που πέφτει αναλογικά στον Έλληνα πολίτη
Και έχω και ένα παράπονο, επειδή γιατί είναι στατιστή τόσο πολύ υπέρ του ελεύθερου λογισμικού, όλη αυτή την παρουσίαση γίνεται σε Microsoft περιβάλλον. Αυτό είναι το δικό μου παράπονο. Αυτά. Σε εμάς δεν το δίνει. Θα έπρεπε να προτιμήσει το ελεύθερο λογισμικό, κατά τη γνώμη μου. Τώρα, αν μπορεί να απαντηθεί και πρώτη που έκανα, το κόστος που πέφτει αναλογικά στο ελληνικό λαό για αυτό το έργο. Από ό,τι άκουσα, συγχρηματοδοτείται. Μιλάτε για την Ακαδημία Πλάτωνος, μιλάτε για ποιο έργο, παρουσιάστηκαν διάφορες δράσεις εδώ. Αν μπορούσαν να ακουστούν για όλες τις δράσεις που παρουσιάστηκαν, καλό θα να ξέρουμε τι μας πέφτει, τι επιβάλλεται η τσέπη μας. Δεν νομίζω να είμαι μόνος που το σκέφτηκα αυτό. Υπάρχουν, για κάποια έργα σίγουρα υπάρχουν κάποια οικονομικά στοιχεία. Αν δεν υπάρχει κάποια απάντηση άμεσα αυτή τη στιγμή, κάπου μπορούμε να πάμε μέσα και να το δούμε. Νομίζω στο site του Εθνικού Κέντρου Επιμελητίας υπάρχουν κάποια, και δεν είμαι εύκαιρη να σας τα πω αυτή τη στιγμή. Απλώς από το 2008 που αναλογηθήκαμε σε αυτά, είναι όλα χρηματοδοτούμενα χρήματα από την ψηφιακή σύγκληση, δηλαδή το γάμα κουτουσού και τώρα από το ΕΣΠΑ, το κέντρο του κουτουσού, που δεν είναι λεφτά των φορολογουμένων και ειδικά και για να το πάω και λίγο παραπάνω, επειδή είναι και το πρόβλημά μας αυτή τη στιγμή, γι' αυτό το λέω. Δηλαδή το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών και γενικώς όλα τα ερευνητικά κέντρα βρίσκονται σε μια κατάσταση τόσο άθλια αυτή τη στιγμή, που το μόνο που επιχορηγείται είναι ο μισθός του τακτικού προσωπικού και πραγματικά έχουμε πρόβλημα επιβίωση. Δηλαδή δουλεύουμε μόνο με έργα της Ευρώπης. Δεν μπορούμε να επιβιώσουμε, θα μας κλείσουν. Δηλαδή, θα πω το κάτι, γιατί όταν. Όχι, είναι έργα τα οποία προκυρήσονται προτάσεις με συγκεκριμένους στόχους, ας πούμε από την ενεργητικής πρόσβασης, ας πούμε υποδομές, και εκεί όσες προτάσεις είναι καλές από την Ελλάδα, περνάνε και χρηματοδοτούνται από εκεί. Δηλαδή αυτή είναι η λογική. Δεν παίρνουν, δηλαδή για να σας δώσω να καταλάβετε, ας πούμε, τα στυλό που γράφουμε αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε να τα πληρώσουμε, αν καταλαβαίνετε τι λέω. Δηλαδή σχεδόν και αυτά τα αναλόγια προσπαθούμε να τα περάσουμε τα έργα με τη λογική ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε. Να το πω πιο ευρέα. Όλο αυτό το κομμάτι, ειδικά τα τελευταία χρόνια με την κρίση της έρευνας και της ανάπτυξης στην Ελλάδα, έχει μια διαρκώς μειώμενη έως μηδαμινή πια χρηματοδότηση από το κράτος. Γι' αυτό και αναζητούμε μόνο έργα ευρωπαϊκά και του εξωτερικού για να μπορέσουμε κάτι να κάνουμε νομίζω όλοι μας. Αυτό το κομμάτι. Τώρα σε αυτό το σημείο μπορώ να σας πω, παραπάνω στοιχεία δεν έχω απ' έξω στο μυαλό μου. Μόνο να πω από τη μεριά μου ότι η ερώτηση δεν απαντιέται απλά, γιατί η ανοιχτή πρόσβαση σε επιστημονικές δημοσιεύσεις, ένας από τους στόχους είναι να κατεβάσει το κόστος. Γιατί το κόστος της δημοσίευσης παγκοσμίως είναι 10 δις δολάρια. Τόσο παίρνουν οι εκδότες από τις συνδρομές από τα πανεπιστήμια. Η Ελλάδα πληρώνει γύρω στα 10 με 13 εκατομμύρια το χρόνο συνδρομές μέσα από τις βιβλιοθήκες για να έχουμε πρόσβαση. Μόνο οι επιστήμονες, όχι εσείς, μόνο εμείς που έχουμε το IT μέσα στο πανεπιστήμιο. Είναι 13 εκατομμύρια το χρόνο. Το θέμα είναι ότι αν από τα 13 εκατομμύρια το χρόνο, μέσα από την ανοιχτή πρόσβαση, με όλες αυτές τις δράσεις που κάνει το ΕΚ, που κάνουμε εμείς πανευρωπαϊκά, μπορεί να κατέβει το κόστος. Προσπαθούμε να το κατεβάσουμε. Εγώ δεν είμαι σίγουρη, γιατί και το αποδοτήριο κοστίζει. Η ανοιχτή πρόσβαση κοστίζει. Το θέμα είναι αν κοστίζει λιγότερο από τα 8 με 10 δισεκατομμύρια που πληρώνουμε το χρόνο. Αυτό είναι η μία ερώτηση. Αυτό δεν είναι απλή. Και το πόσο φορολογείται ο Έλληνας σε σχέση με τον Γερμανό, σε σχέση παίρνουν πάρα πολλά κόστη και πόσο αποδίδει στον καθένα. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν πρέπει να το δούμε και θα το ξέρουμε σε 5 με 10 με 15 χρόνια. Στο κομμάτι αυτό να συμπληρώσω για το πρώτο, το οποίο δεν το είπα. Δεν είχα χρόνο στην παρουσίασή μου, γιατί ειδικά με τις δημοσιεύσεις είναι τελείως παράλογο αυτό που συμβαίνει. Δηλαδή, εμείς, εσύ που τις γράφει ένα άρθρο, πληρώνει συνδρομή για να το δημοσιεύσει σε ένα καλό επιστημονικό περιοδικό και έπειτα η βιβλιοθήκη του ιδίου ιδρύματος πληρώνει να έχει συνδρομή σε αυτό το άρθρο, το οποίο εγώ έγραψα ως ερευνητής. Δηλαδή, πληρώνω για να το δημοσιεύσω κάποια πίστη, μου πέτυχα να πληρώνω για να το δω. Από εκεί ξεκίνησε όλο αυτό, αλλά επειδή υπάρχουν και εκδότες από την άλλη που είναι σοβαροί παίκτες στο παιχνίδι, αυτό όλο έχει βρει και διάμεσους τρόπους, προσπαθεί να βρει και συνεργατικά μοντέλα.
η εκδότηση μεγάλη, ο μεγαλύτερος εκδότης έχει 800 εκατομμύρια κέρδος το χρόνο. Μπορούμε να συνεχίσουμε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση στο διάλειμμα, το οποίο ξεκινάει αμέσως τώρα. Σας καλούμε να είστε ακριβώς στις 6 ώρα εδώ, όπου θα συνεχίσουμε με το δεύτερο μέρος της ημερίδας, τις πολύ ενδιαφέρουσες ομιλίες που θα πούμε στην καρδιά της σημερινής συζήτησης, που είναι να παρουσιάσουμε το αποθετήριο της Ακαδημίας Πλάτωνος και την Ατλαντίδα του Ιδρύματος Μίζωνος Ελληνισμού. Στις 6 ακριβώς σας παρακαλώ. Εγώ έχω ένα τεχνικό ρόλο στο αποθετήριο, υπεύθυνος της τεχνολογίας και γενικότερα στις τεχνολογίες του έργου του συγκεκριμένου και όχι μόνο στο αποθετήριο. Τώρα μάλλον θα σας προβαδίσω. Έχω προσπαθήσει να βγάλω πολλές τεχνικές αναφορές από την ομιλία μου, οπότε να μην σας κουράσω πάρα πολύ, αλλά και πάλι κάτι θα υπάρχει εκεί πέρα, το οποίο ίσως να σας κουράσει. Λοιπόν, τι θα δούμε στην παρουσίαση. Λοιπόν, θα μιλήσω για το αποθετήριο, σκοπό κλπ, για τεχνολογία πίσω από αυτό, θα πω 5 κουβέντες για τις τεχνολογίες του. Μετά θα παρουσιάσω λίγο το περιεχόμενο, για το οποίο δεν είμαι καθόλου αρμόδιος, αλλά για να μην αναβασόμαστε πολύ, θα το κάνω εγώ. Θα παρουσιάσω τις ιδέες μας για την πλατφόρμα συνεργασίας, η οποία είναι η οικοδοποίηση. Πολύ συνοπτικά θα μιλήσω για τον πλοηγό της φιλοσοφίας, μια εφαρμογή συναφή την οποία θα βγάλουμε στον αέρα σύντομα. Και θα μιλήσω για τα επόμενα βήματα του τι να περιμένει ο κόσμος από εμάς για τους επόμενους, τα τεχνολογία, τους επόμενους 4-5 μήνες. Καταρχήν το αποθετήριο. Λοιπόν, είχε σαν, μάλλον θα κάνω κάτι παράλληλα με την παρουσίασή μου, να έχετε υπόψη σας ότι όταν μιλάω για φιλοσοφία υπάρχει και δίπλα το keyword του Πλάτωνα που εστιάζει το έργο. Έτσι μιλάω για φιλοσοφία, αλλά πάντα μιλάω για τον Πλάτωνα γενικά σε αυτό το έργο. Το αποθετήριο λοιπόν είχε σαν όραμα να φτιάξει ένα σημείο αναφοράς για το κοινό. Το κοινό είναι ο πολίτης, είναι ο ερευνητής, είναι ο μελετητής, είναι ο εκπαιδευτικός, είναι ο μαθητής. Ένα σημείο αναφοράς και ως προς το περιεχόμενο, το οποίο θα ένα σημείο αναφοράς για τη φιλοσοφία και τον Πλάτωνα. Και ως προς το περιεχόμενο, δηλαδή το περιεχόμενο που θα συλλέξει είναι εστιασμένο σε αυτή την αρχή, αλλά και ως προς τις λειτουργίες που προσφέρει, οι οποίες εστιάζουν στις χρήσεις που μπορούν να κάνουν τις τεχνολογίες αυτή η συγκεκριμένη χρήση. Οι επιμέρους στόχοι του είναι η ενίσχυση και ανάπτυξη του ψηφιακού αποθέματος στον χώρο, ενίσχυση με την έννοια του ότι προσθέτουμε καινούριο περιεχόμενο, τεκμηριώνουμε σε κάποιο βαθμό προϋπάρχον περιεχόμενο, αλλά και ανάδειξή του που είναι η διάχυσή του σε μεθόδους που θα δούμε παρακάτω, η απόδοση πρόσβαση σε αυτό το κοινό κλπ. Θέλουμε να ενισχύσουμε τις εργασίες εκπαίδευσης, έρευνας με καινούργια εργαλεία, τα οποία θα μιλήσω συνολικά επίσης, αλλά και να δώσουμε και ευκαιρίες και ίσως και το ένασμα για καινούργιες υπηρεσίες, το ένασμα με ιδέες για καινούργιες υπηρεσίες που μπορούν να αναπτυχθούν πάνω στο περιεχόμενο και τις υπηρεσίες που ήδη αναπτύσσουμε εμείς. Λοιπόν, το αποθετήριο, μιλήσαμε πριν για αποθετήρια διάφορα, τώρα εδώ θα το κάνω λίγο πιο συγκεκριμένο τι σημαίνει για μας αποθετήριο. Και το αποθετήριο της Ακαδημίας του Πλάτωνα έχει δύο όψεις. Η μία του όψη είναι αυτή του συναθριστή. Και για όσους δεν μπορεί να έχουμε ανθρώπους που δεν έχουν πολύ μεγάλη εξοικείωση με αυτό το συγκεκριμένο χώρο, και θα το κάνω ελπίζω πιο λιανό. Υπάρχουν διάφορα αποθετήρια, ακούσαμε για διάφορα πριν, και υπάρχει το αποθετήριο το δικό μας, των ιστορικών της Ακαδημίας του Πλάτωνα. Στα εξωτερικά αποθετήρια, στα αποθετήρια γενικά, αυτό που περιμένουμε να βρούμε είναι περιεχόμενο, το οποίο το περιεχόμενο, ας πούμε, λίγο αυθαίρετα, ότι είναι το σώμα, το κείμενο κάποιας διατριβής, ένα άρθρο, ένα βιβλίο, ένα κεφάλαιο ίσως ενός βιβλίου, μια εικόνα, το περιεχόμενο. Και υπάρχουν στοιχεία, πληροφορίες, οι οποίες περιγράφουν το περιεχόμενο, τα οποία συνηθίζουμε να τα λέμε τα δεδομένα. Γενικά τα μεταδεδομένα είναι δεδομένα τα οποία περιγράφουν δεδομένα. Είναι πολύ δύσκολο να ορίσουμε τι είναι δεδομένα και μεταδεδομένα, αλλά ευτυχώς σε συγκεκριμένο χώρο τα πράγματα είναι λίγο πιο εύκολα. Έτσι λοιπόν μπορούμε να ορίσουμε ότι με τα δεδομένα ενός του περιεχομένου μπορεί να είναι ο τίτλος του, μπορεί να είναι ο συγγραφέας του, δηλαδή στοιχεία της προέλευσής του, ο χρόνος έκδοσής του, ίσως το θέμα του και άλλα τέτοια.
Συνήθως τα μεταδεδομένα, όχι συνήθως, τα μεταδεδομένα περιγράφουν τα δεδομένα και συνήθως μάλλον βρίσκονται μαζί με αυτά, σε κάποιο αποθετήριο. Κάπου θα βρίσκονται μαζί. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια αποθετήρια και που έρχεται το αποθετήριο το δικό μας. Ποιος είναι ο ρόλος του, μάλλον, σε αυτό το σχήμα, είναι ότι μαζεύει όλα τα αποδεδομένα, τα μεταδεδομένα από τα αποθετήρια γύρω και τα φέρνει σε ένα κεντρικό σημείο. Έτσι, ο χρήστης δεν χρειάζεται να πάει σε κάθε ένα από αυτά τα αποθετήρια και να ζητήσει κάτι που τον ενδιαφέρει, πάντα στο συγκεκριμένο χώρο της φιλοσοφίας Πλάσου Πλάτωνας. Μπορεί να έρθει και να το αναζητήσει εδώ. Αντίστοιχο φυσικά σε άλλη κλίμακα είναι το Google. Δεν πάμε σε κάθε site να πατήσουμε το search μέσα εκεί, πάμε και πατάμε στο Google το search και μας φέρνει, μαζεύει τον κόσμο. Βέβαια το Google υποθέτει κάπως αδόμητη πληροφορία και αυτό δεν είναι τελείως αλήθεια που λέω, αλλά βασικός. Εδώ εμείς υποθέτουμε τα πράγματα ότι είναι πιο καλά ορισμένα. Αυτό είναι μία όψη λοιπόν, είναι του συναθριστή. Μαζεύουμε περιεχόμενο με τα δεδομένα από άλλους και τα φέρνουμε σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Είναι ένα μέρος της αλήθειας αυτό βέβαια, γιατί υπάρχει και κάτι ακόμα το οποίο θα το κάνει πολύπλοκο και δεν θα το εξηγήσω. Μπορεί να βάλουμε όμως και το περιεχόμενο για να κάνουμε κάποια πιο πλήρη ευρυτερίαση. Αν το περιεχόμενο υπάρχει. Δεν είναι στόχος μας να επαναλάβουμε όμως το περιεχόμενο που έχουν άλλοι. Είναι σκοπός μόνο να δώσουμε πρόσθετες υπηρεσίες ή να βελτιώσουμε τις υπηρεσίες που προσφέρονται προς τους χρήστες. Η άλλη όψη είναι αυτή της εναπόθεσης πρωτογενούς περιεχομένου. Δεν θα το πω καταθετήριο, το αποθετήριο της Ακαδημίας Πλάτωνα, γιατί δεν είναι ένα σημείο στο οποίο μπορεί να έρθει ο κάθε ερευνητής ή μαθητής ή καθηγητής ή πολίτης να καταθέσει ένα ψηφιακό τεκμήριο. Αλλά μπορούμε εμείς μαζικά σε αυτό έχουμε προσθέσει περιεχόμενο, το οποίο είναι περιεχόμενο το οποίο θα δούμε αργότερα από την Ατλαντίδα ή βιογραφίες που έχουν συγγραφεί στο πλαίσιο του έργου. Έχουμε το περιεχόμενο, έχουμε τα δεδομένα, τα οποία έχουν τεκμηριωθεί μέσα στο πλαίσιο του ίδιου του έργου της Ακαδημίας του Πλάτωνα και αυτό πλέον ζει ολόκληρο μέσα στο αποθετήριο του Πλάτωνα, της Ακαδημίας του Πλάτωνα. Και τα δεδομένα του και το περιεχόμενο. Αυτό εν ολίγης είναι το backend της υποδομής που έχουμε φτιάξει εδώ. Προφανώς, ακούσαμε και πριν για εξωτερικούς συναθριστές, υπάρχουν πολλοί τέτοιοι. Υπάρχει η Europeana, υπάρχει το OpenAir, υπάρχουν πάρα πολλοί. Προφανώς, σε αυτούς μπορούμε να στείλουμε και εμείς, γιατί ακολουθούμε τα ίδια πρότυπα, με τα δεδομένα για να προσφέρουν και αυτοί τις δικές τους υπηρεσίες επί των δικών μας. Φυσικά, στόχος όλων αυτών τελικά δεν είναι να το κάνουν αυτό για να το κάνουν, αλλά για να εξυπηρετήσουν τον κόσμο και το κοινό. Και το κοινό μπορεί να είναι χρήστες, οι οποίοι θα πάρουν αναζήτηση κλασικές υπηρεσίες, θα πάρουν πιο προηγμένες υπηρεσίες, ή μπορεί να είναι άλλα μηχανήματα τα οποία θα κάνουν άλλου είδους επεξεργασία, υπηρεσίες προστιθέμενης αξίας. Αυτό το μόνο κείμενο είναι μια συνοπτική απαρίθμηση κάποιων από των δυνατοτήτων και λειτουργιών της τεχνολογίας που έχουμε. Φυσικά χειρισμός με τα δεδομένα και με τα περιεχομένου, υπάρχει οργάνωση περιεχομένου, έχουμε συλλογές κτλ. Έχουμε τις υπηρεσίες ενσωμάτωσης, το harvesting, της συλλογής και ενσωμάτωσης περιεχομένου από άλλα αποθετήρια, το οποίο περιέχει μέσα επιλογή, δηλαδή δεν φέρνουμε ό,τι βρούμε στα άλλα αποθετήρια. Υπάρχει μια διαδικασία filtering και υπάρχει μια διαδικασία validation. Δηλαδή παίρνουμε πράγματα τα οποία έχουν όφορα από εκεί, έχουν κάποιο συγγραφέα, έχουν κάποια περίοδο στην οποία αναφέρονται, έχουν θέμα, έχουν τίτλο. Υπάρχει και τα αξιολογούμε. Αν πρέπει να μπουν ή δεν πρέπει να μπουν στο αποθετήριό μας, αν έχουν κάποια αξία, θα μπορέσουμε να δώσουμε κάποια υπηρεσία αξίας στους χρήστες του δικούς μας. Άρα υπάρχει ένα validation και ξανά filtering μέχρι να έρθει σε μια ισορροπία το εισερχόμενο σώμα και να ενταχθεί στο αποθετήριό μας. Φυσικά υπάρχουν τα εργαλεία άμεση αναπόθεση του περιεχομένου, όπως θα δούμε με την Ατλαντίδα έχει γίνει ήδη. Υπάρχει δυνατότητα αναγνώρισης του κειμένου μέσα από το σώμα, από ένα βιβλίο που έχει σκαναριστεί. Γιατί το σκανάρισμα δεν σημαίνει αυτόματα ότι αυτό γίνεται κείμενος, γίνεται εικόνες και υπάρχει μια διαδικασία ώστε να μπορέσει μετά ο υπολογιστής να αναζητήσει βάση κειμένου μέσα στο περιεχόμενο των εικόνων αυτών και αυτή η διαδικασία ξεκινάει το OCR. Φυσικά το ευρετιεράζουμε, προσφέρουμε υπηρεσίες αναζήτησης και full text και αναλυτική με κριτήρια και τα διαθέτουμε και το περιεχόμενο και τα δεδομένα σε τρίτους, όπως είπα, ή τα προβάλλουμε. Έχουμε σελίδες με τις οποίες μπορεί κάποιος να το δει και φυσικά δίνουμε και διεπαφές προγραμματιστικές για άλλους να μπορούν να μας καταναλώσουν. Να μας καταναλώσουν σημαίνει να συνδεθεί κάποια υπηρεσία, κάποιο τέτοιο στο δικό μας αποθετήριο, να πάρει τα δεδομένα, να τα αναλύσει, να τα προβάλλει, να τα κάνει ό,τι θέλει.
ή να φτιάξει ένα παιχνίδι, να φτιάξει ένα παιχνίδι γνώσεων, να κάνει οτιδήποτε. Να φτιάξει μια άλλη συλλογή. Αυτό θα το βρείτε online στο www.platoacademy.gr. Δεν είναι κάτι το πολύ fancy. Σκοπός μας είναι να κάνουμε αυτή τη στιγμή να προσδώσουμε, να δοκιμάσουμε τις τεχνολογίες μας και όλα τα υπόλοιπα. Θα γίνει πιο ωραίο ακόμα στο άμεσο μέλλον. Πάντως έχει τα εργαλεία που περιμένει κάποιος να βρει. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε μια βασική αναζήτηση. Μπορεί κάποιος να βάλει κάποιους όρους. Η τεχνολογία ψάχνει και στα μεταδεδομένα και στο σώμα, στο κείμενο, εφόσον έχει γίνει ο CRI. Έχουμε από κάτω προβολή των αποτελεσμάτων και αριστερά βλέπουμε κάποια στατιστικά στοιχεία με κάποια πολιτική που έχουμε εφαρμόσει εμείς, περίπου να ξέρει κάποιος τι έχει πάρει, τι περίπου υπάρχει μάλλον στα αποτελέσματα του βιβλίου. Για παράδειγμα, πάνω αριστερά νομίζω ότι είναι η συγγραφή. Νομίζω ότι είναι η συγγραφή πάνω αριστερά. Υπάρχει και μια πιο συνδετή αναζήτηση με παιδεία, όπως περιμένει κάποιος, πάλι τα ίδια πράγματα. Επιπλέον τώρα εδώ, αν είναι πιο καλό το σώμα των τεκμηρίων που έχουμε μέσα, μπορούμε να προτείνουμε και σχετικούς όρους, ανάλογα με το τι βρήκαμε μέσα στην προηγούμενη αναζήτηση που ήταν κρίσης κτλ. Σε αυτή την οθόνη βλέπουμε για παράδειγμα, δεν ξέρω αν είναι πάρα πολύ μακριά, σε κάποια υπάρχει ένα σχηματάκι PDF, από όπου κάποιος μπορεί να πάρει κατευθείαν το τεκμήριο. Όπως είδατε, μάλλον δεν το είδατε, δεν χρειάζεται να κάνει κάποιο login, είναι τελείως ανοιχτή πρόσβαση, τα παίρνει και τα χρησιμοποιεί. Με τους όρους που αναφέρονται μέσα, βέβαια, προφανώς για την δημιουργία καινούριας γνώσης via orchestra. Υπάρχει φυσικά η κλασική προβολή, έχουμε ένα σύστημα που δημιουργεί αυτόματα thumbnails, προεπισκοπήσεις, τα με τα δεδομένα, βλέπουμε ότι τα έχουμε οργανώσει σε συλλογές. Ένα feature αριστερά είναι άμεση πρόσβαση στο περιεχόμενο. Βλέπετε μια εικόνα, θέλετε να πάρετε κάτι στο κινητό σας, δεν χρειάζεται να βρείτε ποια διεύθυνση ήταν. Δείχνετε το QR code στο κινητό σας, όσοι έχουν κινητό με QR code σκάνερ, και έρχεται κατευθείαν το PDF στο κινητό σας και το μπορείτε να το διαβάσετε εκεί. Αυτό είναι από μια άλλη συλλογή και δείχνει τα μεταδεδομένα που μπορεί να διαφέρουν από συλλογή σε συλλογή, γιατί τελικά βρίσκουμε ότι το κάθε αποθετήριο που έχουμε, το κάθε είδος τεκμηρίων που συλλέγουμε έχει διαφορετικές ανάγκες τεκμηρίωσης, οπότε τελικά δεν είναι όλα ίδια. Αυτή σχεδόν θα είναι η μόνη διαφάνεια περί τεχνολογιών. Το τελευταίο. Είναι free and open source. Μπορείτε να το βρείτε, παρότι χρησιμοποιώ PowerPoint, έτσι είναι PPTX, μπορείτε να τα διαβάσετε σε οποιοδήποτε browser θέλετε. Μου παίρνει λίγο λιγότερο χρόνο το PowerPoint, γι' αυτό το προτιμάω. Ο κώδικας βρίσκεται κάτω, μπορεί να το τραβήξει κάποιος. Ούτως ή άλλως θα υπάρχει read access και θα ανακοινώσουμε και στο site του προγράμματος. Αυτή τη στιγμή δεν θέλουμε να κάνει κάποιο contribution, γιατί είμαστε στη φάση μεγάλων αλλαγών, μεγάλων σχεδιαστικών αλλαγών, οπότε δεν θέλουμε κάποιο να παρέμβει στο πρόγραμμά μας, αλλά αμέσως μετά, μόλις τελειώνουμε, θα είναι πάλι διαθέσιμο για όλους. Τα πρότυπα είναι πολύ κλασικά, υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα, απλά αυτά θα είναι τα πιο γνωστά, τα πιο κλασικά που θα ακούσετε σε αυτούς τους χώρους, ειδικά το AI-PMH συνεχώς. Χρησιμοποιούμε την απαρχίδα των αποθετηρίων που είναι το Fedora Commons Repository. Βέβαια είναι και απαρχίδα, είναι και το πιο δύσκολο να χρησιμοποιήσει κάποιος, γιατί δεν υπάρχουν front-ends, δεν υπάρχουν τίποτα, θα να αναπτύσσει κάποιος μόνος του, αλλά είναι πάρα πολύ ισχυρό σύστημα. Το Liferay είναι η πιο γνωστή πλατφόρμα για portals σε τεχνολογίες Java. Το Solar είναι της σειράς ευρυτηρίων Solar, Lucene, Elasticsearch, τα οποία είναι τα πιο δημοφιλή σε αυτή την περιοχή και εμείς το έχουμε επιλέξει έναν ή τον άλλον γιατί δεν είναι καλύτερα με τις τεχνολογίες υπόλοιπες που θα χρησιμοποιήσει. PostgreSQL, βάση δεδομένων για διάφορα περιεχόμενα, Java και Linux είναι όλο μας στο stack. Αυτά είναι μόνο από τεχνολογίες, δεν σας πω άλλα γι' αυτά. Θα πάμε λίγο στο περιεχόμενο. Δεν είμαι ο καθήλυνα αρμόδιος να μιλήσω για το περιεχόμενο, αλλά ας δούμε περίπου τι γίνεται εδώ πέρα. Για το αποθετήριο χωρίς περιεχόμενο, είναι μόνο μια τεχνολογία για μας. Στόχος ήταν να μαζευτεί στο αποθετήριο της Ακαδημίας του Πλάτωνος περιεχόμενο από γκρίζα βιογραφίες, κείμενα φιλοσοφίας, μέθοδες. Και οι μέθοδοι για την συλλογή του είναι τρεις. Είναι να συλλεχθεί το περιεχόμενο που δεν υπάρχει ήδη οργανωμένα ηλεκτρονικά, ενδεχομένως ψηφιοποιούμενο, το οποίο έγινε μέσω του Database, και να ενταχθεί ως πρωτογενές περιεχόμενο στο αποθετήριο, να αντληθεί από άλλα αποθετήρια από όπου θα γίνει, επειδή δεν υπάρχουν τόσο εστιασμένα αποθετήρια, υπάρχει μια διαδικασία αυτοτελαρίσματος,
Και φυσικά να υπάρχει και δημιουργία πρωτογενούς περιεχομένου, όπως είπα πριν, για παράδειγμα τις βιογραφίες. Υπάρχει μια διαδικασία για την ένταξη περιεχομένου μέσα στο αποθετήριο. Υπάρχει αξιολόγηση, καταρχήν θέτουμε κάποιους κανόνες, αξιολογούμε, ψάχνουμε να δούμε τι υπάρχει, το αξιολογούμε και στο τέλος αποφασίζουμε να το συνδέσουμε ή δεν θα το συνδέσουμε με το αποθετήριο. Αυτό βέβαια που θα συνδέσουμε ή δεν θα συνδέσουμε είναι ένας άλλος φορέας, μια άλλη υπηρεσία. Οπότε εκεί, ανάλογα με την πολιτική που έχει εφαρμόσει αυτός ο φορέας, είμαστε σε επαφή μαζί του και συζητάμε τις διαδικασίες ή τα ενδεχόμενα προβλήματα που έχουμε για την ενσωμάτωση του περιεχομένου. Έχουμε φτιάξει μια αρκετά μεγάλη λίστα αρχικά. Δυστυχώς ο χρόνος μας, και όπως θα δείτε, έχουμε αναπτύξει πάρα πολλά πράγματα. Ο χρόνος μας είναι λίγο περιορισμένος. Δεν είναι άπειρος, μάλλον. Δεν είναι περιορισμένος, απλά δεν είναι άπειρος. Οπότε κάπου κόβουμε το πότε είναι. Λοιπόν, και έχουμε σημαντήσει διάφορα προβλήματα με το περιεχόμενο, γι' αυτό έχουμε προχωρήσει με διαφορετικές ταχύτητες σε διάφορες περιοχές. Σαφώς υπάρχουν θέματα με την ποιότητα του ίδιου του περιεχομένου, την ποιότητα της τεκμηρίωσης του. Δηλαδή, υπάρχουν τα πεδία που χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε τη συνάδελφή μας. Είναι ανοιχτή πρόσβαση στο περιεχόμενο. Το βάζω μέσα σε παρένθεση γιατί δεν είναι κάποιος πάρα πολύ αυστηρός κανόνας, αλλά αυτή είναι η θέλησή μας. Να μαζέψουμε πράγματα τα οποία είναι ανοιχτή πρόσβαση. Ενδεχομένως, βέβαια, κάποιες φορές και η ύπαρξη ενός τεκμηρίου κλειστής πρόσβασης είναι χρήσιμη. Γι' αυτό δεν το απορρίπτουμε τελείως. Όχι ενδεχομένως, είναι σίγουρα χρήσιμη, απλά θέλουμε και να πιέσουμε την κατεύθυνση να γίνουν τα πράγματα ανοιχτής πρόσβασης. Ένα πολύ σημαντικό εμπόδιο που έχουμε είναι οι επαφές διάθεσης του περιεχομένου αυτού. Υπάρχουν κάποια πρότυπα στον κόσμο της πληροφορικής για αυτό το συγκεκριμένο εγχείρημα και δυστυχώς τη συνάθρηση και δυστυχώς αυτά δεν τηρούνται. Μπορεί να μην υπάρχουν καν οι επαφές, κάποιοι να έχουν ένα αποθετήριο το οποίο είναι απλά web σελίδες και εκεί αντιμετωπίζουν τα πιο μεγάλα προβλήματα, ή η ίδια τους η επαφή να μην σέβεται όλους τους κανόνες που ορίζει να είναι μόνο κατόνομα το πρότυπο. Είτε γιατί θα έχει άδεια παιδεία μέσα στην τεκμηρίωση, είτε γιατί δεν θα μπορεί να συνεχίσει από εκεί που είχε μείνει την προηγούμενη φορά και άλλες διάφορες τεχνικές λεπτομέρειες οι οποίες μας εμποδίζουν. Οπότε, έχουμε λοιπόν περιεχόμενο το οποίο φτιάχτηκε στο έργο, συλλέχθηκε στο έργο μάλλον και θα το δείτε μετά, και το οποίο έχει ενταχθεί με μια διαδικασία. Αυτή είναι η τεχνική διαδικασία, γιατί υπάρχει και μη τεχνική διαδικασία, την οποία θα μας παρουσιάσει το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού. Έχουμε μια διαδικασία η οποία, για παράδειγμα, περιείχε το OCR, την εισαγωγή του κειμένου, custom διεπαφές για την εισαγωγή του μαζικά του περιεχομένου των αρχείων των κειμένων μέσα στο σύστημα. Για παράδειγμα, εδώ υπήρχαν και εξελόφυλλα, δεν βρήκαμε AI, ήταν πολύ χειροκίνητη, πολύ custom, πολύ συγκεκριμένη, πολύ εξειδικευμένη η διαδικασία. Και βασικά φτάσαμε στο αποτέλεσμα που θα δείτε στην επόμενη παρουσίαση. Εκτός λοιπόν από αυτό το περιεχόμενο, έχουμε κοιτάξει μια σειρά υφιστάμενα αποθετήρια από τις Κυπριακές Βιβλιοθήκες. Κάποια από αυτά είναι μια χαρά, έχουμε κατευθείαν πολλές και συλλέξει με τα δεδομένα που θέλαμε. Κάποια τα έχουμε ολοκληρώσει, κάποια είναι στη διαδικασία. Γιατί υπάρχουν κάποιες θετικές λεπτομέρειες οι οποίες είναι και από τη δικιά μας πλευρά. Μπορεί να εμποδίζουν την συλλογή. Για παράδειγμα, εμείς πρέπει να φιλτράρουμε το περιεχόμενο, όπως είπα. Οπότε πρέπει να καταλάβουμε τι είδε και τι χρειαζόμαστε από κανόνες για το δικό μας σύστημα για το φιλτράρισμα. Και δεν θέλουμε να το κάνουμε μια φορά. Θέλουμε όταν θα ανανεωθεί, για παράδειγμα, ο πανδέκτης, εμείς να το ξαναφιλτράρουμε, να το ξανατραβήξουμε αυτόματα. Άρα δεν είναι λύση το κοιτάξαμε τώρα, το είδαμε, το πήραμε και τελειώσαμε. Πρέπει η διαδικασία να είναι επαναλαμβανόμενη. Οπότε γενικά συνήθως έχουμε διαδικασίες ανάπτυξης, οι οποίες προσαρμόζουν την τεχνολογία μας ώστε να μπορεί να κάνει και κάτι ακόμα την επόμενη φορά. Είναι διάφορα περιπτώσει. Διάφορα από αυτά είναι στην πορεία. Το πιο μεγάλο πρόβλημα έχουμε με αυτά που είναι απλά websites με HTML σελίδες, τα οποία έχουν πάρα πολύ ωραίο περιεχόμενο, αλλά δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να τα απορροφήσουμε στο αποθετήριο. Το επόμενο για το οποίο θα μιλήσω είναι η πλατφόρμα συνεργασίας, η οποία βρίσκεται αυτή τη στιγμή υπό ανάπτυξη. Εδώ θα έλεγα ότι λίγο πειραματιζόμαστε, σε κάποια περιοχή πειραματιζόμαστε, σε άλλη όχι. Και θα δείτε γιατί. Καταρχήν σκεφτόμαστε και είμαστε στη φάση υλοποίησης ενός εστιασμένου κοινωνικού δικτύου. Δεν θα ανταγωνιστούμε φυσικά το Facebook ή το διπλάσιο ενός του άλλου. Αλλά βάσει κάποιας παρατήρησης και κάποιας ανάλυσης, γι' αυτό υπάρχουν τα vertical social networks, ενδεχομένως κάτι τέτοιο να έχει αξία. Και φαίνεται ότι σε άλλους χώρους είχε αξία. Πρόκειται για ένα κοινωνικό δίκτυο λοιπόν, το οποίο δεν μπαίνει μέσα ο καθένας. Αυτό που θα ανακοινώσει κάποιος ή αυτό που θα διατεθεί στον τοίχο του είναι σχετικό με
κοινό ενδιαφέρον όλων, που είναι η φιλοσοφία, και συγκεκριμένα Πλάς Πλάτωνας. Είναι ανοιχτό για τους πάντες. Μπορεί να μπει κάποιος οποιοδήποτε έχει ένα λογαριασμό σε κάτι γνωστό, για παράδειγμα, όσο δεν είναι φίλο το Facebook κτλ. Ένα Your account, gay account εκεί, και προσφέρει ναι με τις κλασικές υπηρεσίες, τις οποίες δεν χρειάζεται να συζητήσουμε πάρα πολύ, θα δούμε και ένα preview από αυτές, εφόσον δεν έχει υλοποιηθεί, βέβαια αυτό είναι λίγο φανταστικό το preview. Τείχος, λίγη, προφίλ, τα likes προφανώς θα κάνουν κάτι άλλο, που μας δεν είναι likes σε συγκεκριμένα πράγματα, ναι, γι' αυτό λέω είμαστε σε αναζήτηση όρου. Και έχει και προηγμένες και πιο εστιασμένες υπηρεσίες, όπως για παράδειγμα οι επισημειώσεις, το οποίο είναι κάτι καινούργιο το οποίο αναπτύσσουμε τώρα. Έχει προφανώς έχετε όλα τα βασικά, δεν είναι αντίθετο του Facebook και μην περιμένετε αντίθετο του Facebook, όπως είναι φίλοι. Πάντως γενικά έχει τις παρόμοιες λειτουργίες. Με τη διαφορά βέβαια ότι εδώ τα activities θα είναι πιο εστιασμένα. Δηλαδή, έκανες ένα σχόλιο κάπου, σε ένα κείμενο, θα πάρεις την απάντηση προσαρμοσμένη, θα πάρει μια ειδοποίηση, η οποία θα είναι προσαρμοσμένη στο context του συγκεκριμένου σχολείου και στις συγκεκριμένες συλλογής που είχες σχολιάσει πιο πριν. Και για κάθε επισημείωση κρατάει κάποια στοιχεία από πότε δημιουργήθηκε το έντολο, όπως λέμε, που είναι πότε δημιουργήθηκε το συντάκτη της. Και προφανώς εδώ μπορούμε να έχουμε threads στα οποία συμμετάσχουν οι διάφοροι χρήστες οι οποίοι θέλουν να συνεργαστούν πάνω σε ένα συγκεκριμένο έγγραφο, για παράδειγμα. Μια άλλη εφαρμογή που έχουμε φτιάξει και πάλι σχετίζεται με περιεχόμενο και έχει δημιουργήσει περιεχόμενο το οποίο θα ενταχθεί και αυτό στο αποθετήριο, είναι ο πλοηγός φιλοσοφίας. Αυτή είναι αρκετά διαφορετική. Χρησιμοποιεί το περιεχόμενο για να κάνει υπηρεσίες βασισμένες θέσεις, να προσφέρει υπηρεσίες βασισμένες θέσεις στους χρήστες, στους επισκέπτες της Αθήνας. Πάντα μιλάμε για ελεύθερης πρόσβασης εφαρμογές και περιεχόμενο. Σαφώς υπάρχουν περιορισμοί στη χρήση του περιεχομένου. Είναι περιεχομένο που θα διαδίδεται από τον πολιτισμό, οπότε δεν μπορεί να το πάρει κάποιος να το πουλήσει ή να κάνει κάτι άλλο. Αλλά ελεύθερη πρόσβαση εννοώ για την ενημέρωση και για οποιοδήποτε άλλο σχετικό λόγο υπάρχει. Αυτή είναι μια εφαρμογή, το οποίο εδώ βλέπουμε το view της κινητό τηλέφωνο. Τη διαθέτουμε αυτή τη στιγμή μόνο για τον κόσμο της Google, γιατί δυστυχώς ακόμα και αυτός δεν είναι ένας, είναι πάρα πολλές συσκευές που μπορεί να υπάρχουν και έχουν διαφορετικές ανάγκες κάθε μία από αυτές. Και το βρήκαμε στην πορεία, δεν είναι ένα που δουλεύει σε όλα. Μπορεί να δουλέψει με ή χωρίς σύνδεση δικτύου. Έχουμε κάνει είναι μια εφαρμογή που κατεβάζει το περιεχόμενο. Μην τη δει κάποιο σε μια χαζή εφαρμογή που κατεβάζει το περιεχόμενο και απλά το δείχνει να πάει κοντά σε ένα χάρτη. Είναι κάτι πάρα πολύ πιο σύνδετο. Το περιεχόμενο υπάρχει σε κάποιες υπηρεσίες, επιλέγει τι θα συμφωνήσει με το κινητό σας. Όταν την κατεβάζετε από το, για παράδειγμα, το Google Play είναι 5-6 MB, αλλά το περιεχόμενο που έχει πραγματικά από πίσω είναι 1,5 GB. Οπότε, όποιο κομμάτι χρειάζεται από αυτό κατεβαίνει στη συσκευή σας, τη στιγμή που το χρειάζεται ή όταν είσαστε στο Wi-Fi σας και μετά μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε καθώς μετακινήσετε και να σας δίνει κάποιες πληροφορίες. Έχει κάποιες λειτουργίες, ότι βρίσκεστε κοντά σε κάποιο σημείο ενδιαφέροντος, μπορεί να κάνει πλοήγηση, αν υπάρχει σύνδεση στο δίκτυο μπορεί να χρησιμοποιήσει το Google Maps, απεικονίζει σε χάρτη και μπορεί να παίξει multimedia περιεχόμενο διάφορων μορφών. Δύο όψεις έχει εφαρμογή. Η μία είναι ότι έχω σημεία για τα οποία έχω περιεχόμενο και το οποίο το προβάλλει. Και το περιεχόμενο, ένα ρόλο που μπορεί να παίξει η εφαρμογή είναι του γνωστού audio guide, δηλαδή μπορεί στη γλώσσα του επιλεγμένη πληροφορήση να παίξει κάποιο ηχητικό κομμάτι το οποίο έχει χαρτί σε 7 γλώσσες για το συγκεκριμένο τεκμήριο. Μπορεί να παρουσιάσει σημαντική πληροφορία, αναλυτικότερη πληροφορία και ακόμα και web links αν υπάρχει σύνδεση στο δίκτυο. Και η δεύτερη όψη του είναι οι διαδρομές. Δηλαδή, μπορεί να πάρει κάποιον επισκέπτη και να του προτείνει ότι ξέρει κάτι, έχω θέσει αυτή τη διαδρομή. Έχει κάποιες διαδρομές τώρα οι δύο είναι δοκιμαστικοί. Αλλά 9 είναι οι διαδρομές που εκεί πάνω, με κατά μέσο όρο 10 σημεία ενδιαφέροντος. Και μπορεί να τον οδηγήσει μέσα σε κάποια ξενάγηση στην Αθήνα, με κάποια ξενάγηση στην Αθήνα για να δει σημεία που σχετίζονται με τη φιλοσοφία. Όλο το περιεχόμενο εστιάζει στη φιλοσοφία σε αυτό το συγκεκριμένο σύστημα. Ξέχασα, νομίζω το πέρασα λίγο στον τούκου. Το περιεχόμενο που έχει παρέχει, το παρέχει στο πλαίσιο του έργου, μεταφράσεις, ψηφιοποιήσεις, γεωκωδικοποίηση την παρέχει το Ίδρυμα Μίζωνα Μεσογείου και την υλοποίηση την έχει κάνει το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ελπίζω να μην είπα πάρα πολύ παλιά πράγματα, όχι. Εντάξει, έτσι λοιπόν. Έχουμε ένα πλάνο για τις επόμενες εργασίες, δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε κάποια θεματάκια να λύσουμε με την τελική προμήθεια του εξοπλισμού, γιατί κάποιος εξοπλισμός θα υπάρχει για να δουλεύουν αυτά, γιατί υπάρχουν services από πίσω.
Θα βγάλουμε. Δεν μίλησα για την οικογενειακή περιήγηση που θα το δούμε αμέσως μετά. Σε παρένθεση στο δημόσια έκθεση της οικογενειακής περιήγησης. Θέλουμε, αυτή τη στιγμή δουλεύουμε στο να εντάξουμε το αποθετήριο εδώ στο Open Air, ειδικά στο περιεχόμενο, το καινούριο περιεχόμενο που έχουμε, αλλά και άλλα περιεχόμενα τα οποία δεν ήταν πρωτογενώς συμβατά με τις προδιαγραφές του Open Air. Να βγάλουμε την επίκτηση μια έκδοση του προηγού. Τον Αύγουστο του 2015 θα τελειώσει, θα βγει δημόσια το κοινωνικό δίκτυο της Ακαδημίας Πλάτωνος για κάνα μήνα περίπου δοκιμαστικά. Και το Σεπτέμβριο θα προχωρήσουμε σε εκδόσεις παραγωγής. Έχουμε μια φιλοδοξία να κάνουμε και να τελειώσουμε τα αποθετήρια όσα τελικά καταφέρουμε να ενσωματώσουμε. Έχουμε μια φιλοδοξία να κοιτάξουμε και τις άπλωτα προϊόντα για την εφαρμογή του πλοηγού, αλλά δεν είμαι απόλυτα βέβαιος ότι το καταφέρουμε, γιατί ήδη έχουμε πάρα πολύ μεγάλο φόρτο και για τα υπόλοιπα και ήδη έχουμε ξεπεράσει το τι θα μπορούσαμε να κάνουμε ενδεχομένως. Και κάτι επιπλέον, το οποίο το περιεχόμενο αυτού θα πει στο αποθετήριο, θα το βρείτε βέβαια στο μουσείο της Ακαδημίας Πλάτωνος. Έχουμε φτιάξει μια τετρία αναπαράσταση της Ακαδημίας του Πλάτωνος, η οποία βασίζεται στις προτάσεις του Χέφνερ. Είναι μεν φανταστική, για μας είναι τεκμηριωμένη, γιατί δεν την βάλαμε από τη φαντασία μας βέβαια, αλλά ο ίδιος ο Χέφνερ νομίζω γράφει ότι είναι από περιγραφές, προσανία και άλλων και δεν υπάρχουν κάποια σαφή, δεν υπάρχουν κατόψεις του Πλάτωνος. Και έχουμε χρησιμοποιήσει σύγχρονη τεχνολογία για να φτιάξουμε μια διαδραστική εφαρμογή, δηλαδή μπορεί κάποιος να κινηθεί στον χώρο. Έχουμε μερικά screenshot από αυτή, δεν την έδειχνα και πριν. Το κάθε μοντέλο έχει αναπαραστήσει ακριβώς, όχι του αρχαίου κόσμου, αλλά προφανώς τις περιγραφές που έχουν δοθεί για αυτό. Αυτή η εφαρμογή αυτή τη στιγμή δυστυχώς είναι αρκετά βαριά και δεν μπορεί να δουλέψει σε οποιοδήποτε υπολογιστή, σε οποιοδήποτε tablet ή κάτι τέτοιο, αλλά θα δουλέψουμε τον επόμενο καιρό να προσπαθήσουμε να βγάλουμε κάποιες εκδόσεις, οι οποίες είναι και 1 GB περίπου. Οπότε θα δουλέψουμε τον επόμενο καιρό να μπορέσουμε να την πάρει κάποιος και από το διαδίκτυο. Και όπως θα κάνουμε και για τα. Εγώ νομίζω ότι εδώ γινόταν η δουλειά με τον Πλάτωνα. Εδώ αντισοτανία, στον περίπατο αντισοτανία φιλοσοφία και σε κανένα άλλο βίντεο. Άντε και μια φορά και στην φανταστική. Λοιπόν. Υπάρχουν διάφορα μοντέλα που είναι με μεγάλη ακρίβεια το σύμπαν των περιγραφών και όλα αυτά θα διατεθούν φυσικά με το ίδια την πρόσβαση που θέλουμε και όλα τα υπόλοιπα. Αυτά νομίζω έτσι. Εντάξει, είναι για την περιήγηση, για την τεκμηρίωσή τη. Μπορείτε να βρείτε στο πλάτο κάτι στο πόρτα, θα τα βρείτε αυτά. Είναι ένα έργο στο οποίο συνεργαζόμαστε, όπως βλέπετε, αδιαλείπτως. Η τελευταία μας ομιλήτρια είναι η κυρία Χριστίνα Σίνου, η οποία είναι ερευνήτρια στο Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού και συνεργάζεται επίσης και με την Ακαδημία Αθηνών στο πρόγραμμα Νταρία και θα μας παρουσιάσει αναλυτικά την Ατλαντίδα, που είναι ένα πολύ σοβαρό εγχείρημα για την καταγραφή του συνολικού πλατωνικού έργου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και που παραμείνατε μέχρι το τέλος. Θα σας παρουσιάσω τη δράση Ατλαντίδα. Η Ατλαντίδα υλοποιείται από το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού. Το όνομα το πήρε από τις αναφορές στα έργα του Πλάτωνος, Τίμεως και Κριτίας, όπου Ατλαντίδα ήταν ένα μεγάλο εύφορο νησί στα πέρατα του κόσμου, με κατοίκους ανθρώπους με θεϊκές και υπερφυσικές ικανότητες, μια ιδεατή κοινωνία, μια ουτοπία που τελικά καταποντίστηκε απροσδόκητα και εξαφανίστηκε.
Το όνομα Ατλαντίδα δόθηκε σε αυτή τη δράση που εκπώνησε το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού στο πλαίσιο του έργου Ακαδημία Πλάτωνος, προκειμένου να σημάνει το διαρκές ταξίδι του ανθρώπου προς την αναζήτηση και την κατάκτηση της γνώσης. Μια Ατλαντίδα της γνώσης. Σκοπός και φιλοδοξία της Ατλαντίδας είναι να αποτελέσει ένα ψηφιακό εργαλείο μάθησης που θα κάνει προσιτό το πλατωνικό έργο στην εκπαιδευτική κοινότητα όλων των βαθμίδων, σε μαθητές, φοιτητές, καθηγητές, ερευνητές, αλλά και σε κάθε χρήστη που επιθυμεί να διαβάσει έναν διάλογο του Πλάτωνα, να γνωρίσει την πλατωνική φιλοσοφία, να μελετήσει κείμενα ερμηνείας για την κοινωνία και την ιστορία εκείνης της εποχής, την Αθήνα, τον Σωκράτη, την Ακαδημία Πλάτωνος. Το αποθετήριο περιλαμβάνει βιβλία, άρθρα, ιστοτόπους, αποθετήρια για τον Πλάτωνα, τον Σωκράτη, την κλασική Αθήνα, την Ακαδημία Πλάτωνος, τους διαδόχους τους και τους στοχαστές που επηρέασε η πλατωνική φιλοσοφία μέχρι σήμερα και γενικότερα φιλοσοφικά θέματα που άπτονται της πλατωνικής φιλοσοφίας, επιστημολογία, ηθική, πολιτική, αισθητική. Πιο συγκεκριμένα, περιλαμβάνονται όλα τα γνήσια έργα του Πλάτωνα, περίπου 30 και άλλα 5 που αποδίδονται σε αυτόν, επίσης έργα νεοπλατωνικών φιλοσόφων, το αρχαίο κείμενο με την νεοελληνική μετάφραση από ελληνικούς εκδοτικούς οίκους. Ανέλαβα να υλοποιήσω αυτό το μέρος του έργου, δηλαδή να επιλέξω τις μεταφράσεις του πλατωνικού έργου και να συντάξω την ελληνική βιβλιογραφία. Ωφέλιμη η αρρωγή των συμβούλων καθηγητών Βασίλη Κάλφα από το ΑΠΙΘΗ και Χλώης Μπάλα από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης, έχοντας υπόψη 2 κριτήρια. Πρώτον, το αξιολογικό. Επελέγησαν εκδόσεις γνωστές για την εγκυρότητα και την ποιότητά τους από ελληνικούς εκδοτικούς οίκους, με μεταφραστές αναγνωρισμένους διανοητές, των οποίων το έργο αποτελεί σημείο αναφοράς στη βιβλιογραφία. Δεύτερο κριτήριο στην επιλογή των μεταφράσεων και της βιβλιογραφίας ήταν το χρονικό. Αναζητήσαμε ό,τι έχει εκδοθεί πιο πρόσφατα. Ωστόσο, μόνο το 1/3 από τα έργα του Πλάτωνα έχουν μεταφραστεί τα τελευταία 20 χρόνια. Οι περισσότερες μεταφράσεις προέρχονται από την περίφημη σειρά των εκδόσεων Δέδαλος Ζαχαρόπουλος, πολλά χρόνια πριν, τα γνωστά στους φιλολόγους μικρά κίτρινα βιβλία. Είναι αλήθεια ότι πρόκειται για μεταφράσεις που καθόρισαν τις πλατωνικές σπουδές εν Ελλάδη με ονόματα όπως Γρυπάρης, Γλινός, Ανδρώνικος, Βάρναλης, Κορδάτος, Παπανούτσος, Τατάκης, σε μια γλώσσα ζωντανή, δημοτική, κατανοητή και ρέουσα. Εκτός από τις εκδόσεις Δέδαλος Ζαχαρόπουλος που συνεργαστήκαμε, το αποθετήριο φιλοξενεί τις μεταφράσεις πλατωνικών έργων από τους Θεοδωρακόπουλο, Κακριβή, Σπυρόπουλου και τους σύγχρονους Κάλφα, Πετράκη, Σκουτερόπουλο, Σαμαρά, από τους εκδοτικούς οίκους της Εστίας, Καρδαμίτσα, Επικαιρότητα και από τη Θεσσαλονίκη τις εκδόσεις Ζήτρος, Αρχέτυπο, Ινστιτούτο Νεοελληνικών Σπουδών Μανώλης Τρενταφυλλίδης. Κείμενά τους παραχώρησαν επίσης οι εκδόσεις Νεφέλη και οι πανεπιστημιακές εκδόσεις Κρήτης. Έγινε μια μορφή διαπραγμάτευσης με όλους τους εκδότες, διότι αυτό που τους ζητούσαμε ήταν εντελώς πρωτόφροντο. Κάποιοι εκδότες ήταν εξ αρχής απορριπτικοί όσον αφορά το διαδίκτυο. Ευτυχώς οι περισσότεροι στην αρχή ήταν επιφυλακτικοί, αλλά με την κατανόηση του σκοπού του έργου συμφώνησαν και έτσι συνεργαστήκαμε. Με την νομική μας σύμβουλο, κυρία Δρόλια, ειδική περί πνευματικών δικαιωμάτων, και τον κύριο Αξιώτη, περί της οικονομικής διαχείρισης του έργου, συντάξαμε συνολικά μια πρόταση αφού μελετήσαμε αντίστοιχες αγορές πνευματικών δικαιωμάτων στο εξωτερικό. Στην πρότασή μας ζητούσαμε την αγορά των πνευματικών δικαιωμάτων των έργων για δημοσίευσή τους, αρχαίο κείμενο και μετάφραση στην πλατφόρμα της Ατλαντίδας Ακαδημίας Πλάτωνος, χωρίς καμία αλλίωση παρέμβαση επί του κειμένου και χωρίς τα σχόλια και τα λοιπά κείμενα που συνοδεύουν μια έκδοση στο χαρτί. Για παράδειγμα, εισαγωγές, υποσημειώσεις κτλ. Ώστε να διατηρείται η ανάγκη να αγοράσει κάποιος την έκδοση στο χαρτί για να διαβάσει κάτι περισσότερο.
Υπήρξαν εκδοτικοί οίκοι που θέλαμε τα κείμενά τους, αλλά είχαν πάυσει τις εργασίες τους. Είχαν κλείσει. Με αποτέλεσμα τα δικαιώματα των έργων να έχουν περιέλθει στον εκάστοτε δημιουργό, επιμελητή μεταφραστή. Έτσι αναζητήσαμε προσωπικά συγγραφείς, επιμελητές και μεταφραστές για να μας παραχωρήσουν τα έργα τους. Κάποιοι τα παραχώρησαν ελεύθερα, κάποιοι άλλοι ήγηραν οικονομικές αξιώσεις. Δύο μεγάλα έργα του Πλάτωνα είναι ελεύθερα δικαιωμάτων, διότι έχουν παρέλθει 70 χρόνια από το θάνατο του μεταφραστή, οπότε έχουν γίνει κοινό κτήμα, public domain, όπως είναι το γνωστό συμπόσιο που έχει μεταφράσει ο Σικουτρής. Όσον αφορά τους ξένους εκδοτικούς οίκους, με τους οποίους συνεργάστηκε ο συνάδελφος Γιώργος Καρμπάλιος, συνεργαστήκαμε κυρίως με το Cambridge University Press, οι οποίοι παραχώρησαν επαμοιβή με μονομένα κεφάλαια ενός έργου και όχι ολόκληρο το έργο. Κάποιοι εκδοτικοί οίκοι, όπως η Oxford, αρνήθηκε, ενώ αντίστοιχα η Routledge παραχωρούσε δικαιώματα μόνο σε ιστοτόπους με εγγεγραμμένους χρήστες. Αφού υπεγράφησαν οι συμφωνίες με εκδότες και συγγραφείς και συγκεντρώθηκαν τα κείμενα, έγινε η τεχνική επεξεργασία σε PDF και γραφιστική επιμέλεια, ώστε να μπορούν να διαβάζονται από την οθόνη του υπολογιστή και του κινητού. Έτσι λοιπόν, ψηφιοποιήθηκαν 33 έργα του Πλάτωνα, 4 έργα νεοπλατωνικών φιλοσόφων, 5 βιβλία ερμηνευτικά και εισαγωγικά περί πλατωνικής φιλοσοφίας, 20 άρθρα papers, συνολικά 9.000 σελίδες ψηφιοποιήθηκαν και βρίσκονται στην Ατλαντίδα. Η Ατλαντίδα περιλαμβάνει επίσης βιβλιογραφία, 1.400 εγγραφές, 800 στα ελληνικά και 600 ξενόγλωσσες σε 4 γλώσσες, αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, ιταλικά. Επίσης, 100 ιστοτόπους ελληνικούς και ξενόγλωσσους και 10 αποθετήρια εικόνων και κειμένων με θέμα τον Πλάτωνα. Το περιεχόμενο αυτό παραδόθηκε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στον κύριο Μπεκαλέτρη, που έχει την ευθύνη για την τεχνική επεξεργασία και την ανάρτησή του στο διαδίκτυο. Η πρόσβαση είναι ελεύθερη, αρκεί ο χρήστης να μπει στο περιβάλλον της Ατλαντίδας Ακαδημία Πλάτωνος. Δηλαδή, αν κάποιος γκουγκλάρει Ατλαντίδα, Ακαδημία Πλάτωνος, αμέσως εισέρχεται στην πλατφόρμα. Τα κείμενα σε PDF είναι δυνατόν να καταφορτωθούν, ακόμα και να εκτυπωθούν. Η βελτίωση και ο εμπλουτισμός της Ατλαντίδας είναι συνεχής, τα σχόλια και οι παρατηρήσεις ευπρόσδεκτες, γι' αυτό και ενθαρρύνεται και η επικοινωνία με τους χρήστες με λογαριασμό email στην πρώτη σελίδα. Το έργο είναι εντελώς πρωτότυπο σε παγκόσμιο επίπεδο. Για πρώτη φορά όλα τα έργα του Πλάτωνα διατίθενται σε αρχαίο κείμενο και νεοελληνική μετάφραση σε υψηλό επίπεδο. Γι' αυτό και ευχόμαστε να γνωστοποιηθεί, ώστε να συντελέσει στη διάδοση της πλατωνικής φιλοσοφίας και ευρύτερα στην ενίσχυση των πλατωνικών σπουδών, της φιλοσοφίας και των αξιών της ελευθερίας και του διαλόγου. Θα μπορούσαμε να δούμε αυτά που έδειξε ενδεικτικά, επειδή δεν διαθέτει διαδίκτυο, για να μπούμε κατευθείαν στην πλατφόρμα. Ναι, ναι. Ναι. Πώς είναι η συζήτηση. Ναι. Εδώ είναι η σύνθετη αναζήτηση. Αν κάποιος βάλει, η αναζήτηση γίνεται ανατίτλο, συγγραφέα, είναι και στα ελληνικά. Εδώ είναι το search English. Αν βάλει κάποιο search ελληνικά, βγαίνει τίτλος, συγγραφέας, classification, δηλαδή είναι η ταξινόμηση με βάση το σύστημα του βιβλιοθηκονομική ταξινόμηση, λέξη κλειδί, τύπος, ο εκδότης, ο καθένας ανάλογα με την αναζήτηση μπορεί να βάλει τη λέξη, αν θέλει να διαβάσει για παράδειγμα Πρωταγόρας. Το title, τίτλος βάζει Πρωταγόρας. Του βγαίνει κατευθείαν το κείμενο σε PDF, το οποίο μπορεί να κατεβάσει και να διαβάσει Πρωταγόρα, για παράδειγμα. Έτσι. Έχει ό,τι αναζήτηση μπορεί να φανταστεί. Πολύ αναλυτική αναζήτηση. Είναι η περιγραφή, μια λέξη. Όλες οι εγγραφές είναι
εκτός από τον τίτλο, είναι ο εκδότης, είναι οι συμβάλλοντες, είναι μια περιγραφή του έργου, υπάρχουν διαδικτυακές αναφορές για το έργο και ανάλογα με το τι ψάχνει ο καθένας, τα κριτήριά του δηλαδή, βάζει στο ανάλογο πλαίσιο και του εμφανίζονται οι εγγραφές. Εδώ έχουμε, για παράδειγμα, έχουν εμφανιστεί οι πρώτες εγγραφές νόμοι, βιβλία Β, Γ, Δ. Φαίνεται ότι υπάρχει, ότι είναι βιβλίο, το πρώτο σημείο δείχνει ότι είναι βιβλίο και ακολούθως από κάτω ότι έχει περιεχόμενο, δηλαδή ότι έχει PDF το οποίο μπορεί να καταφορτωθεί και να αναγνωστεί. Αν είχαμε διαδίκτυο θα μπορούσαμε να το δούμε αναλυτικά, αλλά νομίζω ότι μια εξοικείωση μετά θα είναι εύκολη στην αναζήτηση. Αυτά είχα να πω για την Ατλαντίδα. Μπορούμε να δείξουμε κάτι άλλο στο... δεν είναι από την Ατλαντίδα, αλλά έτσι εμφανίζονται και στην Ατλαντίδα. Ναι, ναι. Νόμοι, εδώ φαίνεται το εξώφυλλο, είναι οι νόμοι, το βιβλίο Α, το PDF, το σήμα του PDF που μπορεί να καταφορτωθεί, το αντίστοιχο για τα κινητά και φαίνονται επακριβώς όλα τα στοιχεία του έργου, δηλαδή μεταφραστής, περιγραφή, ταξινόμηση, το ISBN και ούτω καθεξής. Αυτά είχα να πω για την Ατλαντίδα. Νομίζω ότι θα την βρείτε πάρα πολύ χρήσιμη όταν εισέλθετε και πραγματικά είναι ένα πολύ σπουδαίο μέσο να διαβάσει κάποιος Πλάτωνα, να διαβάσει όλους τους πλατωνικούς διαλόγους σε αντιστοιχεία και το αρχαίο και το νέο, στα νέα ελληνικά το κείμενο. Ανέφερε ο κύριος Κακαλέτρης και τον πλοηγό της φιλοσοφίας, τον οποίο ετοιμάζουμε στο Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού. Ο πλοηγός της φιλοσοφίας είναι ένα application για τα κινητά τηλέφωνα, όπου ο χρήστης ακολουθεί μια πολιτιστική διαδρομή και το κινητό του τον ειδοποιεί να διαβάσει ή να ακούσει μια ηχογραφημένη αφήγηση για το σημείο της πόλης των Αθηνών όπου βρίσκεται. Ο πλοηγός περιλαμβάνει 10 πολιτιστικές διαδρομές, 90 σημεία ενδιαφέροντος, 100 φωτογραφίες και κείμενα με φιλοσοφικό, ιστορικό και αρχαιολογικό περιεχόμενο σε 9 γλώσσες. Όχι 7. Ναι. Σε 9 γλώσσες, ελληνικά, αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, ιταλικά, ισπανικά, ρώσικα, κινέζικα και ιαπωνέζικα. Τα κείμενα είναι ηχογραφημένα επίσης και σε αυτές τις γλώσσες, άρα ο χρήστης μπορεί να είναι από όπου και αν έρθει, υπάρχει μια ποικιλία να πληροφορηθεί. Να σας δείξω, για παράδειγμα, οι πρώτες διαδρομές που έχουν σχεδιαστεί ξεκινάνε από το Λύκειο και καταλήγουν στην Ακαδημία Πλάτωνος, περνάει από το Σύνταγμα, Ρωμαϊκή Αγορά, Ακρόπολη, Αρχαία Αγορά, Κεραμικός, δηλαδή όπου περνάει από αυτά τα σημεία υπάρχει ειδοποίηση και ταυτόχρονα μπορεί να διαβάσει ή να ακούσει το ηχογραφημένο μήνυμα. Και η δεύτερη διαδρομή που ξεκινάει από το Λύκειο και καταλήγει στην Ακαδημία Πλάτωνος με αντίστοιχα τα σημεία του ενδιαφέροντος. Αυτή η δράση επίσης είναι στη φάση της υλοποίησης. Όταν θα ολοκληρωθεί θα την χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω πως ήταν δύο πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις και παρουσίασαν αρκετά αναλυτικά το τι κάνει το έργο και τι δυνατότητες έχει μέσα από τις εφαρμογές και τις υπηρεσίες που προσφέρει. Ερωτήσεις ή παρατηρήσεις? Το μικρόφωνο. Καμάρα ονομάζομαι. Θέλω να ρωτήσω τι εχέγγυα υπάρχουν και σε ποιο βάθος χρόνου θα εξακολουθεί η Ακαδημία να βρίσκεται στον αέρα, γιατί με παλιότερα έργα του Ιδρύματος υπάρχουν προβλήματα. Αν πρέπει να απαντήσω εγώ, τα τεκμήρια και όλο το λογισμικό υπηρεσίες που δίνουμε φιλοξενούνται στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ο στόχος μας είναι να την κρατήσουμε όσο περισσότερο γίνεται. Προφανώς δεν μπορούν να, εφόσον υπάρχουν, μπορούν να υπογράψουν γι' αυτό,
Αλλά σαφώς, εφόσον έχουμε servers και είμαστε εκεί, πιστεύω ότι δεν υπάρχει περίπτωση να πέσουν αυτά τα επόμενα 3 χρόνια, για παράδειγμα. Εκτός... 5 χρόνια, συγγνώμη, ναι, 5 χρόνια. Η διάρκεια του έργου είναι 5 χρόνια. Μετά την ολοκλήρωση του έργου. Η ολοκλήρωση του έργου είναι με εξελίξει, δηλαδή το 15, συν 5. Ναι, και οι εξυπηρετητές θα είναι εκεί και τα φυσικά αμοθεραπεία, αλλά δεν νομίζω ότι έχουμε πιο μεγάλη σταθερότητα από αυτή την κλίμακα, δηλαδή το 5 ετών. Ήθελα να ρωτήσω εφόσον βρεθούν χρήματα να συνεχίσει η Ακαδημία το έργο της, υπάρχει σκέψη αυτό που έγινε για τον Πλάτωνα να γίνει ίσως και για άλλους φιλοσόφους ή αρχαίους συγγραφείς? Δηλαδή να πω ότι τεχνολογικά σκοπεύουμε αυτό που έχουμε σαν στόχο στο έργο. Δεν χρειαζόμαστε, δεν χρειάζεται άλλους πόρους, είναι συγκεκριμένα πράγματα που να κάνουμε. Τώρα, για παράδειγμα, θέλει κάποιος να φτιάξει την περιήγηση 3D παιχνίδι, προφανώς δεν έχουμε πόρους. Γι' αυτό θα πρέπει κάποιος να το πάρει και να το κάνει. Τώρα, βέβαια, εγώ σαν τεχνικός δεν μπορώ να μιλήσω για τους άλλους συγγραφείς, αυτό είναι θέμα του χώρου. Σε όλες τις σελίδες, ειδικά και στα αποθετήρια, υπάρχουν φορές που αναγκάζεσαι να το κάνεις. Στα δικά μας, εγώ είναι μια μέρα που την κάνω και ο κύριος λόγος γι' αυτό είναι τα πνευματικά δικαιώματα. Δηλαδή, όταν έχεις ένα πλήρες κείμενο, για να το φορτώσεις στο αποθετήριό σου, σημαίνει ότι έχεις το πνευματικό δικαίωμα. Αυτό και προηγουμένως δείχτηκε, αλλά είναι, αν δεν μπορείς να το κάνεις, για χιλιάδες διαφορετικούς λόγους, είναι μια λύση να παραπέμψεις στην πηγή που έχει το πνευματικό δικαίωμα, ούτως ώστε να μην καταστρατηγήσεις το πνευματικό δικαίωμα. Αυτός είναι ένας λόγος. Από εκεί και πέρα είναι σαφές, εγώ συμφωνώ μαζί σας ότι είναι κουραστικό και μία αρχή γενικώς είναι αυτό που λένε deep linking. Θα πρέπει να το αποφεύγουμε όσο μπορούμε. Έως εκεί μπορώ να σας πω. Ωραία, να κλείσουμε τότε την ημερίδα αυτή. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία σας και για τη συμμετοχή σας. Να σας πούμε ότι όπως βλέπετε ετοιμάζουμε πολλά πράγματα ακόμη, παρόλο που το έργο μας πάει προς το τέλος του, οπότε αξίζει να επισκέφτετε τη σελίδα μας και να κοιτάξετε προφανώς και τις εφαρμογές όταν αυτές θα είναι διαθέσιμες. Νομίζω ότι υπάρχει ένα πρόχειρο γεύμα απ' έξω και είστε όλοι καλεσμένοι. Και όλοι.